Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή Υπάρχει Λύση, όπου κάθε απόγευμα δίνουμε λύσεις και απαντήσεις σε όλες τις δικές σας ερωτήσεις. Σε λίγο στο στούντιο μαζί μας η Χριστίνα Ιμανέη, φοροτεχνικός, και οι δικηγόροι Κατερίνα Φραγκάκη και Γιάννης Μαυρονάς. Και σήμερα θα βρούμε λύσεις. Πάμε όμως πρώτα να δούμε κάποιες οικονομικές ειδήσεις. Ξεπέρασαν τις 600.000 οι αιτήσεις συνταξιούχων με τις οποίες διακόπτεται η παραγραφή της διεκδίκησης αναδρομικών ποσών από συντάξεις και δώρα. Οι νομικοί υπολογίζουν ότι τουλάχιστον 1.700 αγωγές συνταξιούχων περιμένουν στην πρώτη σειρά για να εκδικαστούν πρωτόδικα και εκτιμούν πως κάποιες εξ αυτών, τουλάχιστον 100, θα έχουν δικαστεί ως το τέλος του έτους. Ο Υφυπουργός Κοινωνικής Ασφάλισης, ο κ. Τάσος Πετρόπουλος, δήλωσε χθες ότι οι συνταξιούχοι με τις αιτήσεις μπορούν να διακόψουν την παραγραφή. Η κατάθεση της αίτησης αναστέλει την παραγραφή και δίνει, σύμφωνα με τον Υφυπουργό, τη δυνατότητα στον συνταξιούχο εντός 5 ετών, ήτι έως τα μέσα του 2024, να σκεφτεί τι θα κάνει. Στην πληρωμή της πέμπτης δόσης θα συμπεριληφθούν όλοι όσοι θα έχουν υποβάλει αίτηση Α21 έως τις 20 Νοεμβρίου. Η επόμενη πληρωμή του ΟΠΕΚΑ για το επίδομα παιδιού της πέμπτης από τις συνολικά 6 δόσεις για το 2018 θα πραγματοποιηθεί μεταξύ 25 και 27 Νοεμβρίου και θα αφορά στο δίμηνο Σεπτεμβρίου-Οκτωβρίου. Εκατοντάδες χιλιάδες νοικοκυριά που μένουν στο Νίκη ή έχουν στεγαστικό δάνειο πρώτης κατοικίας θα υποφεληθούν το 2019 από το επίδομα στέγασης. Η τελική μορφή του επιδόματος θα αποτυπωθεί σε υπουργική απόφαση ανάλογη με αυτή του Ιουνίου. Το επίδομα αναμένεται να χορηγηθεί στους δικαιούχους από τον Ιανουάριο του 2019. Η δικηγόρος Όλια Νικολοπούλου μας ενημερώνει. Τα μονοπρόσωπα νοικοκυριά, να ξεκινήσουμε εκεί, χωρίς παιδιά, το ποσό θα καθορίζεται στα 70 ευρώ το μήνα. Mm-hmm. Όπως ακριβώς λέει η κάρτα μας. Από εκεί και πάνω για κάθε μέλος της οικογένειας, ανήλικο ή ενήλικο, θα προστίθενται 35 ευρώ το μήνα. Mm-hmm. Για ένα ζευγάρι χωρίς παιδί, το ποσό θα είναι στα 105 ευρώ. Για ένα ζευγάρι με ένα παιδί, στα 140 ευρώ. Και για ένα ζευγάρι με δύο παιδιά, στα 175 ευρώ και ούτω καθεξής. Είναι αυτό που λέμε, θα είναι προς αυξανόμενο κάθε φορά. Σε ό,τι αφορά τώρα τις μονογονεϊκές οικογένειες και τα νοικοκυριά με απροστάτευτα τέκνα, το ποσό για το πρώτο παιδί θα καθορίζεται στα 70 ευρώ. Και πάλι. Τώρα, πώς θα πάρουν οι δικαιούχοι τα χρήματα? Για να πάρει κάποιος το επίδομα, θα πρέπει να κάνει μία αίτηση στην ειδική ηλεκτρονική πλατφόρμα, η οποία θα δημιουργηθεί άμεσα για αυτό το σκοπό. Ευτυχώς, λοιπόν, όταν θα ανοίξει, θα είμαστε εδώ για να ενημερώσουμε. Για να ενημερώσουμε. Δεν γίνεται αλλιώς η αίτηση, δηλαδή να μην ταλαιπωρούνται, να μην τρέχουν στα ΚΕΠ, να μην περιμένουν στις ουρές. Δεν υπάρχει λόγος. Θα ανοίξει η πλατφόρμα και όταν θα είμαστε έτοιμοι, θα τους πούμε εμείς που ακριβώς πρέπει να αιτηθούν τα αντίστοιχα ποσά, εάν και εφόσον έχουν τα κριτήρια φυσικά. Εδώ λοιπόν, εμείς σας δείξαμε πώς καθορίζονται τα ποσά μαζί με την κυρία Νικολοπούλου. Εδώ θα είμαστε. Βεβαίως, και θα μου επιτρέψει να πω ότι ετοιμάζεται και η επιδότηση του δανείου, η οποία και αυτή θα αφορά περίπου 600.000 συμπολίτες μας και ουσιαστικά η επιδότηση δανείου θα ανέρχεται συνολικά στα 600 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά είναι προκαθορισμένα τα ποσά, έχουν ήδη προαποφασιστεί και θα δοθούν. Αντίστοιχα λοιπόν και στην επιδότηση δανείου θα ξεκινάμε από τα 70 μέχρι τα 210 ευρώ και εκεί ανάλογα με το αν είναι μονοπρόσωποι, πολυπρόσωποι, οικογένεια κλπ. Και θα αφορά τα δάνεια πρώτης κατοικίας. Έτσι. Το ότι να περιμένουν οι φορολογούμενοι το 2019 μας εξήγησε ο φοροτεχνικός Αντώνης Μουζάκης. Μια μεγάλη ανατροπή σε ό,τι αφορά τόσο τις επιχειρήσεις, βεβαίως το δικό μας επάγγελμα ιδιαίτερος, λογιστές φοροτεχνικούς, γιατί θα έχουμε, όπως έχει δηλώσει επανειλημμένο και ο κύριος διοικητής και το δήλωσε και πρόσφατα στο Tax Forum στη Θεσσαλονίκη, ότι έρχονται τα ηλεκτρονικά βιβλία. Άρα λοιπόν πλήρης ανατροπή σε ό,τι γνωρίζαμε μέχρι τώρα. Μέχρι τώρα τι γίνονταν? Οι επιχειρήσεις εξέδιναν τα παραστατικά, τα έδιναν στο λογιστή τους, αυτός τα καταχωρούσε σε ένα μηχανογραφικό σύστημα και από εκεί αντλούσε όποια πληροφορία τόσο η επιχείρηση όσο και το Υπουργείο Οικονομικών. Τώρα ανατροπή υπό ποια έννοια? Υπό την έννοια ότι δεν θα συμβαίνει αυτό. Το 2019, είπε ο διοικητής της ανεξάρτητης αρχής, θα καταχωρούν οι λογιστές με τον τρόπο που καταχωρούμε σήμερα τα παραστατικά, μόνο τα παραστατικά των εσόδων, μόνο αυτά που εκδίδουν επιχειρήσεις, και αυτά που λαμβάνουν επιχειρήσεις θα τα παίρνουν από την αντίστοιχη ανάρτηση καταχώρησης που θα κάνουν οι αντίστοιχοι εκδότες. Άρα λοιπόν, εγώ καταχωρώ το δικό μου έσοδο,
Εσύ με τιμολογείς, καταχωρείς το δικό σου έσοδο. Τι έχουμε ανεβάσει στην πλατφόρμα του Υπουργείου Οικονομικών, το δικό μου έσοδο και το δικό σου έσοδο που είναι έξοδο για μένα. Παίρνουν λοιπόν και το δικό σου έσοδο που είναι έξοδο για μένα. Έχω λοιπόν πλήρη απεικόνηση των βιβλίων της επιχειρήσεως. Και από την 1η-1η του 20, όταν θα έχουμε πλήρη εφαρμογή της ηλεκτρονικής τιμολόγησης, εκεί δεν θα καταχωρήσει απολύτως τίποτα. Ούτε έσοδα, ούτε έξοδα. Ώρα θα ανεβαίνουν στην πλατφόρμα μέσω της ηλεκτρονικής τιμολόγησης, αφού ηλεκτρονικά τιμολογείς, αυτό ανεβαίνει από τον εκδότη στην πλατφόρμα και παίρνεις τόσο το έσοδο όσο και το έξοδο του επιχειρηματία από την πλατφόρμα αυτή. Βεβαίως θα υπάρχουν παρεμβάσεις, όπως για παράδειγμα για τη μισθοδοσία, αποσβέσεις, επισφάλειες, τίτλους χρήσης, μικροδαπάνες που είναι κάτω από 100 ευρώ και δεν θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα της αυτόματης λήψης αυτών των στοιχείων και δεδομένων. Άρα λοιπόν, πλήρης ανατροπή του επαγγέλματός μας και της ροής της επιχειρηματικής δράσης σε ό,τι αφορά την λογιστική διαχείριση από την, μέσα στο 19 και από το 20, όχι απλά πλήρης, καμία σχέση αυτό που κάνουμε σήμερα με ό,τι θα γίνεται στο μέλλον. Άρα θα πρέπει να έχουμε υπόψη ότι οι εξελίξεις τρέχουν. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι υπό αυτήν την έννοια θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για μια άλλη ροή της πληροφορίας, για μια άλλη δραστηριότητα, ιδιαίτερα για το δικό μου κλάδο, αφού ό,τι ξέρουμε δεν θα υπάρχει, θα υπάρχει κάτι τελείως διαφορετικό. Άρα μια αυτοματοποιημένη διαδικασία. Αλλάζει ροή. Τώρα. Ενώ εμείς δίναμε στοιχείο στο Υπουργείο Οικονομικών, τώρα θα παίρνουμε εμείς από το Υπουργείο Οικονομικών. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Άρα, τι θα κάνει ο λογιστής φοροτέχνης, σαφώς ό,τι έκανε, σε πιο επιτελικό επίπεδο, πιο αναβαθμισμένο, αν θέλετε. Και εκεί που θα δοθεί μεγάλη βαρύτητα είναι στο συμβουλευτικό κομμάτι για τους συναδέλφους λογιστές φοροτέχνες. Το ΕΚΑΣ ποδεύει προς την πλήρη κατάργησή του, καταβάλλεται στις περιπτώσεις που τα συνολικά ποσά εισοδήματος από συντάξεις, τόσο κύριες όσο και επικουρικές και μισθούς, δεν ξεπερνούν τις 7.720 ευρώ. 12 ευρώ το μήνα θα είναι το τελευταίο ποσό που θα πάρουν οι συνταξιούχοι το 2019 πριν την οριστική κατάργησή του από το 2020. Σήμερα το βοήθημα που παίρνουν ανέρχεται σε 35 ευρώ το μήνα. Φέτος το 18. Για 12 μήνες οι συνταξιούχοι που πέραν 230 είπε η κυρία Σταύλου. 230 ναι. Το 15. Ναι. Ύστερα το έκανε 170, το έκανε 97, το έκανε 35 και το κάνει 12 το 19 και το Δεκέμβριο δεν θα υπάρχει κανένα συνταξιούχος που να παίρνει ΕΚΑΣ. Η σημερινή κυβέρνηση κατήργησε τον συμβολικότερο και κοινωνικότερο θεσμό. Άρα απαντάμε ότι από το Δεκέμβριο που είναι οι συντάξεις του Ιανουαρίου, αντί για 35 το ευρώ το μήνα του ΕΚΑΣ γίνεται 12 ευρώ. Όλοι που παίρνουν ακόμη σήμερα, αντί για 35 παίρνουν 12 μήνες επί 12 ευρώ και το Δεκέμβριο είναι το τελευταίος μήνας του 19 που τελειώνει το ΕΚΑΣ. Δυστυχώς για μια κυβέρνηση που ο οποίος είπε θα στηρίξει τους αδυνάμους, είναι η χειρότερη παρέμβαση για τους κατωτατοσυνταξίχους, δηλαδή τους φτωχότερους συνταξίχους της πατρίδας μας. Ο κύριος Βασίλης Καραγιάννης, σύμβουλος στρατηγικού σχεδιασμού, τόνισε ότι η χώρα χρειάζεται από τις επιχειρήσεις να προσελκύσει μεγάλες επενδύσεις, αλλά και να ενισχύσει νέες θέσεις εργασίας που θα δημιουργήσει η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Στο βαθμό που υπάρχουν πολλές δυναμικές ελληνικές εταιρείες, οι οποίες έχουν βγει στην ανοιχτή θάλασσα και κερδίζουν, αυξάνουν την κερδοφορία τους, δημιουργούν ανταγωνιστικά προϊόντα και υπηρεσίες. Αυτές οι εταιρείες θα πρέπει να προσέξουν τώρα στη φάση της ανόδου, της ανάπτυξης, να κάνουν και εκείνες τις διαθροτικές αλλαγές, τις εσωτερικές, ούτως ώστε να η εταιρική διακυβέρνηση να είναι με διεθνείς όρους. Αλλιώς δεν θα μπορέσουν να προσελκύσουν διεθνείς επενδυτές. Γιατί εκεί κοιτάνε πρώτα εκεί κοιτάει ο ξένος επένδυτης, έτσι, έτσι δεν είναι. Έτσι. Και αν μπορεί, ας το πούμε, να το κοροϊδέψεις μία φορά, αλλά ναι, έτσι και χάσεις την αξιοπιστία σου σε διεθνές επίπεδο. Αυτό δεν ξαναχτίζεται μετά. Δεν ξαναχτίζεται και δεν είναι, ας το πούμε, είμαστε σε μια γειτονιά. Πλέον σωστά. Είμαστε σε μεγάλη πόλη, είμαστε σε ανοιχτή θάλασσα. Έτσι. Άρα εδώ θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι είτε θέλουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί και θα πρέπει να είμαστε ανταγωνιστικοί σε όλα τα επίπεδα, όχι μόνο στο να φτιάξουμε το καλύτερο προϊόν, θα πρέπει να φτιάξουμε και το καλύτερο management team και τους καλύτερους όρους διακυβέρνησης.
και να εκπαιδεύσουμε τους κατάλληλους όρους και να πληρώσουμε τα κατάλληλα χρήματα και τα περισσότερα χρήματα τους καλούς εργαζόμενους, είτε αργά ή γρήγορα θα σκάσει κάτι. Αυτές ήταν οι σημαντικότερες οικονομικές ειδήσεις μέχρι αυτή την ώρα. Θα κάνουμε μια σύντομη διακοπή και σε λίγο και πάλι κοντά σας. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, για να βρούμε λύσεις και να απαντήσουμε σε όλες τις δικές σας ερωτήσεις. Εσείς ρωτάτε, εμείς απαντάμε στο 901-901-5617 είναι το τηλέφωνο επικοινωνίας για τα γραπτά σας μηνύματα, SBC και ενώ το μήνυμά σας και αποστολή στο 54888. Σήμερα κοντά μας είναι η Κατερίνα Φραγκάκη, είναι η δικηγόρος μας. Καλησπέρα, Κατερίνα μου. Καλησπέρα, Σοφία μου. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα ανοίξουμε ένα θέμα πολύ σημαντικό. Το βλέπουμε στις καθημερινές ερωτήσεις των τηλεθεατών μας σχετικά με οφειλές που έχουν στα ασφαλιστικά ταμεία. Είναι κάτι το οποίο μας ζητήσανε να το αναδείξουμε και βεβαίως να το συζητήσουμε και τι λύσεις έχουν όλοι αυτοί οι οφειλέτες. Σοφία μου, το γεγονός ότι τα ασφαλιστικά ταμεία αυτή τη στιγμή, στα ασφαλιστικά ταμεία υπάρχουν τεράστια χρέη, ουσιαστικά είχε οθήσει το 2015 την κυβέρνηση ουσιαστικά να εντάξει στον νόμο Κατσέλη και τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Έτσι λοιπόν ο νόμος Κατσέλη είχε τροποποιηθεί και όταν κάποιος έχει χρέη προς τις τράπεζες έχει τη δυνατότητα να εντάξει και τα χρέη του προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Υπάρχουν βεβαίως αντικρουόμενες αποφάσεις και είναι καλό να αναλύσουμε τι ζητήματα προκύπτουν από την ομολογία που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας από τα ειρηνοδικεία, τα κατατόπους ειρηνοδικεία της χώρας, σύμφωνα με τα οποία τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία και το δημόσιο μπορούν να ενταχθούν, αλλά υπάρχουν και αντίθετες αποφάσεις που δεν εντάσσουν τα χρέη, διότι θεωρείται αντισυνταγματική η ένταξη αυτών των χρεών στο γενικότερο πλαίσιο του νόμου Κατσέλη, των υπερχρεωμένων οικοκυριών. Έτσι λοιπόν, μπορούμε να αναλύσουμε κάποιες αποφάσεις. Μετά την τηλεθεάτριά μας θα δείξουμε και τα παραδείγματα που λέει η κυρία Φραγκάκη, γιατί κάποιοι έχουν πετύχει ακόμα και 100% διαγραφή. Μεγάλες διαγραφές υπάρχουν, αλλά πρέπει να πούμε ότι είναι έτσι που έχει γίνει πλέον η κατάσταση. Είναι ένας νόμος ο οποίος υπάρχει μεγάλος φόβος να, όχι να καταργηθεί, αλλά να τροποποιηθεί. Και η τροποποίησή του αυτή να βγάλει εκτός νόμου πάρα πολύ μεγάλο αριθμό συμπολιτών μας, οι οποίοι μπορεί λόγω της αντικειμενικής αξίας του ακινήτου τους να μην μπορέσει να ενταχθεί. Να πούμε ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα στο νομό Αττικής να μην μπορεί κανείς να εντάξει το ακίνητό του προς το προστατευτικό πλαίσιο του νόμου Κατσέλη. Διότι όπως γνωρίζουμε, εδώ μένουμε, ξέρουμε πολύ καλά ότι στο νομό Αττικής, στις περισσότερες περιοχές, οι αντικειμενικές αξίες παραμένουν υψηλές, εκτός από πολύ συγκεκριμένες συνοικίες, όπου έχει πέσει η αντικειμενική αξία. Μάλλον παραμένουν χαμηλές οι αντικειμενικές αξίες. Σε πολύ λίγο θα δείξουμε τα παραδείγματα και θα τα συζητήσουμε όλα με την κυρία Φραγκάκη. Να καλησπερίσουμε την κυρία Κωνσταντίνα. Ναι, καλησπέρα σας. Σας ακούμε, κυρία Κωνσταντίνα. Ναι. Με πήραν μόλις πριν από λίγο από ένα δικηγορικό γραφείο για ένα δάνειο που έχω, για μια πιστωτική κάρτα που είχα στην Alpha Bank και με πήρανε και μου λένε να συμφωνήσω από το τηλέφωνο αν δέχομαι μια ρύθμιση που μου προτείνουνε, αλλιώς θα προχωρήσω σε καταγγελία της σύμβασης. Δηλαδή γίνεται ρύθμιση δια τηλεφώνου με ένα ναι ή ένα όχι? Κοιτάξτε, καταρχάς αυτό που συμβαίνει είναι να σας κάνουν μία πρόταση. Τις περισσότερες φορές αυτοί που μας καλούν με αυτόν τον τρόπο είναι οι πρακτικές εταιρείες. Οι οποίες... είναι το κύριο Ψήλα με πήρανε. Ας μην λέμε καλύτερα ονόματα. Όμως, αφού μου το έπανε, τέλος πάντων, αυτό που συμβαίνει είναι να σας παίρνουν προκειμένου να σας πείσουν να καταβάλλετε κάποιο ποσό, προκειμένου να μην συνεχίσουν στα καταδιωκτικά μέτρα. Λοιπόν, τροποποιείται λοιπόν το νομικό πλαίσιο και το είχαμε ζητήσει αυτό να τροποποιηθεί, να γίνει πιο αύστηρο, για τον απλούστο λόγο ότι όταν σας παίρνει ένα δικηγορικό γραφείο, οφείλει να σας δώσει και μία λύση. Δηλαδή, δεν μπορεί να σας καλεί, να σας λέει, ξέρετε, θα βγει το σπίτι στον πληστηριασμό, αλλά να μην σας δώσει τη λύση ενώ είστε σε πραγματική αδυναμία. Πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να σας δώσει κάποια πρόταση. Το θέμα είναι ότι εσείς, αν δεν μιλήσετε και με κάποιο δικηγόρο ή αν το θέμα σας το έχετε πάει δικαστικά, δεν ξέρω, έχετε κάνει ένταξη στο νόμο Κατσέλη, έχετε καταθέσει έτσι. Όχι, ίσως το κάνω τώρα, ναι.
Είστε σε αυτή τη διαδικασία. Άρα, ναι. Θα πρέπει να το συζητήσετε πρώτα με το δικηγόρο σας, αν σας συμφέρει η πρόταση που σας κάνουν, διότι τίθεται το εξής ερώτημα αυτή τη στιγμή. Αν εσείς πείτε ναι ότι θα ενταχθείτε και δείτε ότι τελικά αυτή η ρύθμιση που σας προτείνουν δεν πάει καλά. Στο τέλος του χρόνου, όπως είπαμε προηγουμένως, θα μας ακούγατε με τη Σοφία που λέγαμε, το ζήτημα της αντικειμενικής αξίας που θα πέσει πάρα πολύ με το νέο νομικό πλαίσιο. Άρα θα συμβουλευτείτε το δικηγόρο σας, θα σας πούνε ακριβώς την πρόταση που σας κάνουν. Δεν δεχόμαστε βραχυπρόθεσμες προτάσεις, δεχόμαστε μακροπρόθεσμες. Πρέπει να το λύσετε οριστικά το πρόβλημα που έχετε το δάνειό σας, να μην το βρείτε μπροστά σας αργότερα. Ή εσείς ή σε μεγαλύτερες ηλικίες τα παιδιά. Λοιπόν, γι' αυτό πρέπει να το συζητήσετε και αναλόγως να πράξετε. Όταν όμως μας δίνανε αυτές τις κάρτες, δεν μας ζητούσαν ακίνητα, μας ζητούσαν μια βεβαίωση μηνιαίων αποδοχών. Τώρα σας λένε να προσημειώσετε το ακίνητό σας. Να όχι, υποθέσω. Δεν μου είπαν κάτι. Α, αλλά γιατί είπατε, δεν μας λέγανε για ακίνητα. Όταν βλέπουν ότι υπάρχει, λένε ότι έχεις εξασφαλίσεις και ζητάω να μου κουρέψουν ένα μέρος γιατί είναι όλα επιτόκια και να τα δώσω μαζεμένα και δεν το δέχονται. Κοιτάξτε, θα λάβουν υπόψη τους, θα κάνετε εσείς μια πρόταση, αφήστε τη δική τους την πρόταση. Ναι. Προφανώς και δεν θα είναι συμφέρουσα. Λοιπόν, ακριβώς. Θα τους κάνετε μια πρόταση με βασιζόμενη επιτόκιο και ένα 50 το μήνα. Βασιζόμενοι στα εισοδηματικά σας κριτήρια, στα περιουσιακά σας κριτήρια και σε κάθε περίπτωση, αν υπάρχουν και ζητήματα ιατρικά, το έχουμε πει πολλές φορές, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν θέματα σοβαρά. Πρέπει αυτά να τα επικαλεστείτε ή μπορεί εσείς να βοηθάτε κάποιο μέλος της οικογένειάς σας. Αυτά είναι θέματα τα οποία θα τα θίξετε στην πρότασή σας. Δεν τα υπολογίζουν, τα έχω βάλει εδώ και 1,5 χρόνο. Δεν τα υπολογίζουν. Δεν τα υπολογίζουν. Τα κίνητα κοιτάνε. Αν υπάρχουν εξασφαλίσεις, εκεί. Αυτό πάντως που σας λέει η κυρία Φραγκάκη, εσείς θα κάνετε μία πρόταση στην τράπεζα. Μέχρι το τέλος του χρόνου, συλλέξτε παράλληλα, αυτό λέω και στους πελάτες μου, συλλέξτε παράλληλα και τα δικαιολογητικά να δει ο δικηγόρος σας, αν μπορείτε να ενταχθείτε. Μπορεί να έχετε ζητήματα δουλειότητας, τα έχουμε ξαναπεί. Μπορεί να έχουμε άλλα ζητήματα εμπορικότητας. Αυτά τα δει ο δικηγόρος και αναλόγως θα σας πει αν πρέπει να ενταχθείτε ή όχι. Και έτσι θα κινηθείτε. Για καλό και για κακό όμως, καταθέστε την αίτησή σας να ενταχθείτε στον νόμο και μετά διαπραγματευτείτε. Αυτό σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και ό,τι χρειαστείτε μας καλείτε. Πάντως είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέει η κυρία Φραγκάκη. Πάρα πολύ δέχονται πάρα πολλά καθημερινά τηλεφωνήματα. Οτιδήποτε, οποιαδήποτε ρύθμιση θέλουμε να κάνουμε, πρέπει όλα να είναι γραπτός και Σοφία, με τις τράπεζες. Κάτι το οποίο είναι ενδεικτικό της κατάστασης. Πήραν μία απόφαση, το είχαμε πει οι τράπεζες, όσοι είναι στην διαδικασία της ένταξης στον νόμο Κατσέλη, να τους κάνουν κάποιες εξοδικαστικές προτάσεις. Αυτή τη στιγμή υπό ένταξη είναι 35.000 πρόσωπα, φυσικά πρόσωπα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουν δεχτεί τις προτάσεις μόνο 1.200 συμπολίτες μας οι οποίοι ανταποκρίθηκαν να βγουν εκτός νόμου. Άρα είναι ενδεικτικά όλα αυτά. Φαίνεται ότι δεν προχωράει αυτή η διαδικασία. Φαίνεται ότι οι προτάσεις που κάνουν οι τράπεζες δεν είναι τόσο δελεαστικές. Άρα πρέπει να αναθεωρήσουν προκειμένου οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ενταχθεί και έχουν καταθέσει αιτήσεις να βγουν εκτός νόμου. Γιατί αν δεν είναι δελεαστική η πρόταση, γιατί να τους προτείνει γιατί το δικηγόρος τους να βγουν εκτός νόμου. Κύριε Γιάννη, καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα κυρία. Σας ακούμε. Να, κοιτάξτε, η γυναίκα μου πέθανε το 2012. Μάλιστα. Μπορώ να κάνω αίτηση ή αγωγή. Παίρνετε σύνταξη χειρίας. Παίρνω 400 ευρώ. Όλοι οι συνταξιούχοι, ακόμα και αυτά θα πούμε και σε λίγο βεβαίως με τον κύριο Μαυρονά, που παίρνουν σύνταξη χειρίας, κάνουν όλοι αυτές τις αιτήσεις. Θα τα πούμε και σε πολύ λίγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να καλησπερίσουμε και τη φοροτεχνικό μας την Χριστίνα Τιμανέ. Καλησπέρα, Χριστίνα μου. Καλησπέρα σας. Ξεκινήσαμε το πολύ σημαντικό κομμάτι με την Κατερίνα Τιφραγκάκη. Χρέη στα ασφαλιστικά ταμεία. Αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί άνθρωποι είναι εγκλωβισμένοι. Υπάρχει μια εκτόξευση οφειλών και προς την εφορία και προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Αδυνατούν πάρα πολύ και να συνταξιοδοτηθούν γιατί έχουν οφειλές που υπερβαίνουν τις 20.000 ευρώ στον ΟΕ και δεν μπορούν να πληρώσουν φάπαξ το υπερβάλλον ποσό για να βγουν στη σύνταξη. Αυτό είναι τεράστιο κομμάτι. Και είναι τεράστιο το θέμα. Όπως επίσης δεν μπορούν να ρυθμίσουν και πώς να ρυθμίσεις μια τεράστια οφειλή, είτε λέγεται
ή το οτιδήποτε άλλο στις 12 δόσεις. Ναι. Ακούσαμε πρόσφατα από τη Βουλή η Σοφία μου να λένε ότι έχουμε ένα υπερπλεώνασμα και τα λεφτά όλα αυτά είναι πολλά. Το υπερπλεώνασμα για το οποίο μιλάνε είναι 4,5 δις. Δηλαδή είναι ένα δις περίπου παραπάνω από το στόχο, το 3,5%. Αν υπολογίσουμε ότι αυτή τη στιγμή τα χρέη που έχει το Υπουργείο Οικονομικών προς τους Έλληνες φορολογούμενους είναι ένα δις, αμέσως με 2-3 άλλα πράγματα δημοσιονομικών διαφορών που θα βγουν, όπως είναι ας πούμε το περίπου 600 εκατομμύρια μείωση στις επιχειρηματικές επενδύσεις και όπως είναι οι μειώσεις που ήδη έχουν δεχτεί οι συνταξιούχοι, καταλαβαίνεις ότι όλο αυτό ξαφνικά μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έχει εξανεμιστεί. Άρα ξεκινάμε να μιλάμε για μια οικονομία η οποία έχει πραγματικά κρίση, για Έλληνες φορολογούμενους οι οποίοι τόσο στα ασφαλιστικά ταμεία όσο και στα θέματά τους τα φορολογικά οφείλουν και οφείλουν μεγάλα ποσά. Mm-hmm. Τόσα ποσά που σε συνδυασμό με την πραγματική κατάστασή τους, δηλαδή τα χρήματα που βγάζουν, δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Η ρύθμιση, η οποία τόσες φορές λέμε που τρέχει, είναι η πάγια ρύθμιση των 12 δόσεων και σε σχέση με τα ασφαλιστικά ταμεία, επίσης αδυναμία ως προς τη ρύθμιση των ασφαλιστικών εισφορών. Τελικά, κόσμος ο οποίος έχει πληρώσει τόσα χρόνια, αλλά για κάποιο διάστημα δεν μπόρεσε, να μην μπορεί να συνταξιοδοτηθεί, λόγω του ότι έγινε η αλλαγή στον νόμο και ότι είναι πάνω από 20.000, πρέπει οπωσδήποτε εφάπαξη να πληρωθεί. Προκειμένου, όπως πολύ σωστά και εσείς είπατε, να βγει στη σύνταξη και να έχει το μηνιαίο εισόδημά του να ζήσει. Και τελικά είναι εγκλωβισμένοι με δεσμευμένους λογαριασμούς, χιλιάδες δεσμευμένοι λογαριασμοί, τόσο στα φυσικά όσο και στα νομικά πρόσωπα, με μια κατάσταση η οποία δεν έχει πάτο το βαρέλι. Mm-hmm. Τώρα, εάν μπορούμε κάπου να πούμε ότι μπορούν να κάνουν κάτι αυτοί οι συμπολίτες μας, στους οποίους τρέχουν τόσα χρέη. Ένα κομμάτι είναι αυτό που σίγουρα δεν άκουσα ακριβώς τι συζήτηση στην κυρία Φραγκάκη, αλλά σίγουρα μιλούσατε για τον νόμο Κατσέλη και την ένταξη στον νόμο. Και θα δούμε και περιπτώσεις που έχουν πετύχει κάποια διαγραφή, αλλά και πολλές περιπτώσεις οι οποίες αντικρούν με τον νόμο, Κατερίνα. Και με μεγάλη αγωνία, χιλιάδες άνθρωποι περιμένουν αυτή την περιβόητη ρύθμιση των 120 δόσεων, η οποία πια σαν κριτήρια θα έχει κριτήρια αντικειμενικά, δηλαδή. Σε καμία περίπτωση δεν λέμε οι στρατηγικοί κακοπληρωτές να ενταχθούν σε αυτήν. Όμως, δεν μπορεί ανθρώπους οι οποίοι μέχρι τώρα ήταν σύνομοι και ήταν κοντά στις φορολογικές και ασφαλιστικές τους υποχρεώσεις, τώρα που χρειάζονται μία βοήθεια για να αναπνεύσουν και να μπορέσουν να αποπληρώσουν και θέλουν να το κάνουν. Είναι καθημερινή, φαντάζομαι, και στα δικηγορικά γραφεία και στα δικά μας τα γραφεία, τα λογιστικά, η προσέλευση κόσμου, ο οποίος ζητάει μία βοήθεια και έναν τρόπο να αποπληρώσει τις οφειλές του, αλλά με κάτι βιώσιμο. Το να κάνει μία 12μηνη ρύθμιση, να πληρώσει την πρώτη δόση για να βγάλει μία τρίμηνη φορολογική ενημερότητα και ξαφνικά μετά από τον επόμενο μήνα να εγκλωβιστεί και να σταματήσει να πληρώνει και δεν ταυτόχρονα είναι η λύση που να έρθουν να πέσουν τα επόμενα χρέη του, σίγουρα αυτό δεν είναι λύση ούτε για τον ίδιο, αλλά ούτε τελικά και για το κράτος. Γιατί δεν εισπράττει. Είναι το νούμερο το οποίο αυτή τη στιγμή οφείλεται, το 60% από αυτό είναι πιθανόν ίσως κάποια στιγμή σε μελλοντική κατάσταση να εισπραχθεί. Το 40% προέρχεται από επιχειρήσεις οι οποίοι έχουν κλείσει, από ανθρώπους οι οποίοι όφυλαν και έχουν φύγει από τη ζωή, από δάνεια τα οποία έχουν κοκκινήσει και δεν πρόκειται να αποπληρωθούν ποτέ, από δανεισμούς χωρίς εγγύηση. Δηλαδή, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα νούμερο το οποίο περιμένουμε να έρθει και θεωρούμε ότι τα οικονομικά μας βρίσκονται και σε άνθηση. Και όλο αυτό τελικά είναι κάτι το οποίο από πίσω κρύβεται κάποιο άλλο νούμερο το οποίο είναι πολύ λυπηρό. Πάμε να δείξουμε, σας παρακαλώ πολύ, και να σχολιάσουμε με την κυρία Φραγκάκη και την κυρία Μανέ τι γίνεται για αυτά τα χρέη στα ασφαλιστικά ταμεία και να δούμε δύο αποφάσεις που μπορεί κάποιος να πετύχει διαγραφή. Και ξεκινάμε με μία περίπτωση που μία γυναίκα οφείλει 400.000 ευρώ. Λοιπόν, Σοφία μου, είναι απόφαση του Ειρηνοδικείου Αθηνών, σύμφωνα με το οποίο η προσφεύγουσα, η οποία όφειλε 400.000 ευρώ προς τις τράπεζες, αλλά και στα ασφαλιστικά ταμεία. Στον ΟΑΕ χρώσταγε περί τις 35.000 ευρώ, που σίγουρα είναι ένα πολύ υψηλό ποσό. Το δικαστήριο αποφάσισε πράγματι την υπαγωγή της συγκεκριμένης κυρίας, της οφειλέτριας, στον νόμο Κατσέλη, με καταβολή 250 ευρώ το μήνα για μία τριετία. Και την καταβολή του 80% της αντικειμενικής αξίας της πρώτης κατοικίας της για τα επόμενα 20 χρόνια. Πράγμα που σημαίνει ότι έχει γίνει
και διαγραφή, γιατί το δικαστήριο λαμβάνει υπόψη του την αντικειμενική αξία και όταν μιλάμε για στεγαστικό δάνειο μπορεί να κάνει μία διαγραφή του ύψους το 80%. Και έτσι λοιπόν η κυρία αυτή μπόρεσε και εντάχθηκε στον νόμο Κατσέλη. Υπάρχει και άλλη απόφαση που αναφέρουμε, είναι το ειρηνοδικείο Νεμέας. Νεμέας. Εδώ βλέπουμε ακόμα πιο καλή απόφαση. 305.000 ευρώ. Καθολική διαγραφή των χρεών της δανειολήπτριας, διαγραφή 100% για τον ΟΑΕ και προχώρησε ουσιαστικά σε μια καθολική διαγραφή των χρεών ύψους 305.000 ευρώ. Κουρεύοντας παράλληλα σε ποσοστό 100% τις οφειλές της, περίπου 5.000 ευρώ. Βλέπουμε μια πολύ γενναία απόφαση, δυστυχώς όμως όπως προαναφέραμε υπάρχουν και οι αντικρουόμενες αποφάσεις, οι οποίες να πούμε είναι και η πλειονότητα, σύμφωνα με τις οποίες σε αυτές τις περιπτώσεις δεν εντάσσονται τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία, διότι θεωρείται αντισυνταγματική η ένταξή τους. Mm-hmm. Άρα βγαίνουν εκτός νόμου τα χρέη και εντάσσονται μόνο τα χρέη προς τις τράπεζες. Και εδώ έρχεται αυτό που έλεγε προηγουμένως η Χριστίνα, που περιμένουμε όλοι μας για τους ανθρώπους που δεν μπορούν να ενταχθούν στις 120 δόσεις, τουλάχιστον να μπορέσουν να εντάξουν τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία στις 120 δόσεις. Σήμερα διαβάζαμε για 100 δόσεις, δεν ξέρω αν το Χριστίνα. Λένε ότι ψάχνουν να βρουν ένα τρίκ οι κυβερνώντες ώστε να πείσουν τους θεσμούς για να μπορέσουν να κάνουν οι άνεργοι, οι μισθωτοί, οι συνταξιούχοι και όσοι έκλεισαν τις επιχειρήσεις τους να μπορέσουν να μπουν στις 100 δόσεις. Το τρίκ δεν χρειάζεται να γίνει, δεν χρειάζεται να γίνουν μάγοι, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Να δείξουμε στοιχεία. Μιλάμε για την Ελλάδα που είμαστε σε βαθιά ύφεση και κρίση τουλάχιστον 10 χρόνια μπορώ να πω εγώ. Αυτό βλέπουμε τουλάχιστον στα γραφεία μας. Άρα, σε μια τέτοια περίπτωση, το να μην μπορούμε να πείσουμε τους θεσμούς, υπάρχει κάποιο πρόβλημα από πλευράς μας. Δηλαδή, δεν έχουμε τα σχετικά επιχειρήματα. Πολύ βασικό. Μπορούμε λοιπόν να δώσουμε παραδείγματα. Έχουμε πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα. Βλέπουμε καθημερινά συμπολίτες μας, οι οποίοι έρχονται, λένε αυτό που έλεγε προηγουμένως η Χριστίνα. Τι θέλω να κάνω, να ρυθμίσω, να δώσω λεφτά. Δεν λένε θέλω να βρω τρόπο να είμαι εκτός ρύθμισης. Δεν μιλάμε για την Ελλάδα του 2010 που δεν γινόντουσαν κατασχέσεις, που δεν έπαιρναν τα ενίκια κατευθείαν η εφορία από τον άνθρωπο ο οποίος ενοικιάζει, και από τον μισθωτή. Τώρα μιλάμε στην Ελλάδα όπου τα αναγκαστικά μέτρα κατάσχεσης και τα αναγκαστικά μέτρα ίσπραξης είναι ο πιο εύκολος τρόπος, ηλεκτρονικός τρόπος, χωρίς έξοδα πλέον του δημοσίου, με πολύ απλές διαδικασίες εισπράττουν. Άρα, οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι βρίσκονται σε ομοιρία, η κυρία η συνταξιούχος, η οποία χρωστάει πάνω από 20.000, αν δεν πάρει κάποια σύνταξη, δεν θα πληρώσει. Η οποία γι' αυτό περιμένει τα αναδρομικά της, γι' αυτό περιμένει τη σύνταξη που περιμένει 4 χρόνια. Άρα, αν πάρει κάποια σύνταξη, θα μπορέσει να πληρώσει. Αν δεν πάρει ποτέ σύνταξη, δεν θα πληρώσει ποτέ. Και βλέπουμε ότι οι τραπεζικοί λογαριασμοί είναι πλέον άδειοι. Ακίνητη περιουσία δεν υπάρχει σε πολλούς συμπολίτες μας που χρωστάνε και να υπάρχει ακίνητη περιουσία. Τι θα γίνει, θα βγουν όλοι στον πληστηριασμό. Υπάρχουν και οι τράπεζες μεσίτες. Θα γίνουν μεσίτες οι τράπεζες, σωστά. Και τι θα γίνει, όλοι θα χάσουν τα ακίνητά τους, θα έχουν πάρα πολλά ακίνητα, εντάξει. Και μεγάλα ποσά και μεγάλα ποσά οφειλόμενα. Τα επιχειρήματα είναι απλά. Αλλά λύση δεν υπάρχει. Το πρόβλημα έγκυται στο γεγονός ότι δυστυχώς προφανώς κάποιοι οι οποίοι ασχολούνται με αυτά τα θέματα δεν ξέρουν πολύ καλά το πρόβλημα που υπάρχει. Αν θέλουν μπορούν να πάνε στα ειρηνοδικεία, να διαβάσουν αποφάσεις. Υπάρχουν πάρα πολλές. Εμείς μπορούμε να τους δώσουμε κιόλας πολλές αποφάσεις τέτοιες για να κατανοήσουν το πρόβλημα το οποίο υφίσταται. Ναι, και Κατερίνα μου, αν μου επιτρέψεις αυτό που πολύ ωραία στην αρχή είπες, το γεγονός ότι είναι πολύ απλός ο τρόπος να το παρουσιάσουμε με αλήθεια και πραγματική κατάσταση στους θεσμούς για να μπορέσουμε να πάρουμε την έκριση για μία ρύθμιση, δηλαδή είναι αστείο. Παρ' όλα αυτά, επειδή δυστυχώς τα δεδομένα τα οποία έχουν αυτή τη στιγμή οι θεσμοί με εμάς δεν είναι τα πραγματικά. Δηλαδή, όταν έχεις πει στο θεσμό ότι τα λεφτά τα οποία εσύ περιμένεις ότι θα εισπράξεις τα ληξιπρόθεσμα, τα θεωρείς λεφτά τα οποία τα έχεις ήδη και με έναν τρόπο μέσα στο ισοζύγιο που έχεις δώσει και έχεις παρουσιάσει, έτσι, τα θεωρείς λεφτά σου. Ενώ δεν είναι. Είναι λεφτά τα οποία σου οφείλει ουσιαστικά εσωτερικά το κράτος. Και το 40% δεν θα τα πάρεις σίγουρα και το υπόλοιπο 60% παίζεται αν θα τα πάρεις, εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο θα λειτουργήσει η οικονομία της χώρας από εδώ και πέρα.
Εκεί λοιπόν έρχεται πια και είμαστε προς γκρεμός και πίσω ρέμα. Γιατί μπροστά έχουμε δώσει ψεύτικα στοιχεία, άρα δεν μπορείς να πατήσεις εκεί και να τους πεις ότι ξέρεις κάτι, τελικά εμένα μου χρωστάνε τόσα. Και αυτά τα τόσα που μου τα χρωστάνε, μου τα χρωστάει από τον απλό μου τον συνταξιούχο που δεν μπορώ να τον βγάλω, που είναι τον ενδυνάμει συνταξιούχο μου που δεν μπορώ να τον βγάλω στη σύνταξη, μέχρι τον μεγάλο επιχειρηματία μου. Και αυτά εκεί είναι πολλά λεφτά. Τα οποία όμως δεν γνωρίζουν ότι πραγματικά είναι λεφτά που πρέπει με κάποιο τρόπο να εισπραχθούν. Άρα δώστε μου το εργαλείο να τα εισπράξω για να μπορέσω να σας δώσω στην έκθεση αυτά τα λεφτά μέσα. Εσείς ρωτάτε, εμείς απαντάμε στο 901-901-5617 το τηλέφωνο επικοινωνίας SBC και ενώ το μήνυμά σας και αποστολή στο 54888. Να ολοκληρώσουμε λίγο τις κάρτες με τις 120 δόσεις. 120 δόσεις για λίγους. Για πολύ λίγους. Για πολύ λίγους. Για τους ελεύθερους επαγγελματίες, για τις επιχειρήσεις, για τους αγρότες. Ακόμα, όπως είπαμε, δεν υπάρχει ρύθμιση για όσους έχουν χρέη έως 20, για τις επιχειρήσεις που έχουν χρέη έως 20.000 ευρώ. Περιμένουμε αυτή την περιβόητη υπουργική απόφαση. Ας ελπίσουμε ότι κάποια στιγμή θα βγει και αυτό. Λοιπόν, οι άνεργοι, λοιπόν, όπως είπαμε προηγουμένως, οι μισθωτοί, οι συνταξιούχοι και όσοι κλείσαν τις επιχειρήσεις τους, περιμένουν τις 120 δόσεις. Αλλιώς, δεν μπορούν να ενταχθούν. 12 δόσεις, όπως ξέρουμε. 12 δόσεις. Τώρα, αν χρωστάει κάποιος 20 χιλιάρικα, πόσο βγαίνει 12 δόσεις. Με το 15% του τόκου που βάζουν στην ρύθμιση. Δεν ξεχνάμε και αυτό. Από... Καταλαβαίνετε, αλλά με 12 δόσεις. Με λίγα λόγια, ο συνταξιούχος ή ο άνεργος δεν πρόκειται να πληρώσει ποτέ. Ή ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας που είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας. Μπαίνουν τα χρέη του 2017. Μπαίνουν τα χρέη του 2017. Περιμένουμε να δούμε αν θα δοθεί παράταση στο συγκεκριμένο νόμο. Λογικά, αν δοθεί παράταση, θα μπορέσουν να μπουν κάποια στιγμή και τα χρέη του 2018. Ελπίζουμε και το ευχόμαστε βεβαίως. Και πρέπει σε κάθε περίπτωση η επιχείρηση η οποία θέλει να ενταχθεί να είναι βιώσιμη, να λειτουργεί σε κάθε περίπτωση και λαμβάνονται υπόψη τόσο εισοδηματικά κριτήρια όπως έχουμε πει, καθώς επίσης και κριτήρια περιουσιακά του συγκεκριμένου επιχειρηματία, προκειμένου της συγκεκριμένης επιχείρησης του συγκεκριμένου ελεύθερου επαγγελματία, προκειμένου να δούμε αν θα γίνει διαγραφή των προσαυξήσεων και των προστήμων. Mm-hmm. Δεν είναι βέβαιο μπαίνοντας στις 120 δόσεις έχουν γίνει σίγουρα οι διαγραφές αυτές που ούτε ορίζονται. Ούτε οι 120 δόσεις για όλους. Και δεν είναι για όλους οι 120 δόσεις. Πρέπει το ποσό να είναι σίγουρα μηνιαίως πάνω από 50 ευρώ. Άρα θα καθοριστεί ποιος θα είναι το ποσό των δόσεων και σε κάθε περίπτωση μπορεί να οριστεί ότι βάσει των οικονομικών στοιχείων της συγκεκριμένης επιχείρησης του συγκεκριμένου προσώπου πρέπει να οριστούν λιγότερες δυστυχώς δόσεις. Χριστίνα μου, δεν ξέρω αν θέλεις να συμπληρώσεις κάτι, γιατί ιδίως το πότε θεωρείται και είναι βιώσιμη επιχείρηση, τα ξέρεις και τα αντιμετωπίζεις καθημερινά για το κομμάτι. Είναι στενάχωρη κατάσταση, Σοφία, και το κλίμα που δεν προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να απογοητεύσουμε, όμως μεταφέρουμε την πραγματική κατάσταση των ανθρώπων που έρχονται στα γραφεία μας και πραγματικά θέλουν και δεν μπορούν. Συν το γεγονός ότι σε αυτό που ανέφερε η κυρία Φραγκάκη για τις περικοπές, είναι πολύ σημαντικό. Πολλές φορές βλέπουμε ότι στα ποσά τα οποία φαίνεται ότι οφείλουν. Αυτοί που χρωστούν, το ποσοστό των προστήμων και των προσαυξήσεων μπορεί να ξεπερνά και το 50% της συνολικής οφειλής. Οπότε είναι τεράστιο ζήτημα το να υπάρξει μια διαγραφή εκεί για να μπορέσει αυτό το ποσό να αποπληρωθεί και τελικά να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον βιωσιμότητας για τον κάθε επιχειρηματία ο οποίος θα ενταχθεί. Εσείς ρωτάτε, εμείς απαντάμε. Στο σημείο αυτό θα κάνουμε μια σύντομη διακοπή και σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι κοντά σας. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι για να βρούμε λύσεις και να απαντήσουμε σε όλες τις δικές σας ερωτήσεις. Να καλησπέρισουμε και τον Γιάννη τον Μαυρονά, είναι ο δικηγόρος μας. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και τι δεν έχεις να μας πεις σήμερα, ιδίως για το κομμάτι των ανδρομικών. Έχουμε πολλές ερωτήσεις ακόμα και σήμερα. Τρέχουμε για πολύ καιρό ακόμα. Θα δοθεί αυτό το κονδύλι. Διάβασα 3 δις αναδρομικά των συνταξιούχων. Σε ποιους θα δοθεί είναι το θέμα. Εδώ θα το συζητήσουμε και όλα. Και άμα δοθεί, από τι άλλο θα κοπεί. Γιατί δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Θα τα δούμε όλα πολύ αναλυτικά. Θα και τι θα τους μείνει, Σοφία. Και τι θα τους μείνει σε σχέση με το φόρο τον οποίο έχουμε. Και το φορολογικό κομμάτι, γιατί και εκεί έχουμε και το φόρο που θα πληρώσει το κομμάτι των αναδρομικών οι συνταξιούχοι. Θα μας τα πει όλα η Χριστίνα η Μανέ. Αλλά πάμε να δούμε γιατί αλλαγές έχουμε, ανατροπές έχουμε και στους φόρους των ακινήτων. 17 φόροι που θα φαίνονται πάνω κάτω στο ακίνητο και βέβαια στην τσέπη μας. Γενικά, σαν κράτος, στα ακίνητα έχουμε πάρα πολλά κομμάτια τα οποία έχουν να κάνουν με φόρους που πρέπει να αποδοθούν, σε σχέση με τα κριτήρια, τα περιουσιακά επιδόματα
και νόμος Κατσέλη και δηλαδή οπουδήποτε χρειάζεται κάπου να ενταχθούμε ή κάτι να πάρουμε, σίγουρα η αντικειμενική αξία της περιουσιακής κατάστασης την οποία έχουμε θα παίξει ρόλο και ρόλο σημαντικό. Mm-hmm. Ως προς το κομμάτι των φόρων, επειδή όπως γνωρίζουμε οι αντικειμενικές αξίες από 1η-1η του 19 θα είναι πλέον οι καινούργιες ή αναπροσαρμοσμένες, οι οποίες βέβαια πάλι, Σοφία, θα μου επιτρέψεις να πω ότι δεν είναι και οι σωστές, γιατί ακόμη και η αλλαγή που ήρθε στις αντικειμενικές αξίες σε καμία περίπτωση δεν έχει έρθει να εξορθολογήσει την πραγματική κατάσταση, την εμπορική δηλαδή αξία του ακινήτου με την αντικειμενική. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις υπάρχει ακόμα μια πολύ μεγάλη διαφορά. Και αυτό φυσικά παίζει ρόλο και σε όλη αυτή τη σειρά των φόρων οι οποίοι ακολουθούν τα ακίνητα και προκύπτει από την αντικειμενική τους αξία. Ο κυριότερος φόρος ο οποίος υπολογίζεται βάσει της αντικειμενικής αξίας των ακινήτων είναι ο φόρος μεταβίβασης των ακινήτων. Αυτόν δηλαδή τον οποίο πληρώνουμε όταν ένα ακίνητο το αγοράζουμε, είτε όταν είναι καινούριο, είτε όταν το αγοράζουμε οποιοδήποτε άλλο ιδιοκτήτη. Mm-hmm. Αυτός ο φόρος υπολογίζεται επί της αντικειμενικής αξίας και είναι ένα ποσοστό 3%. Παρόλα αυτά υπάρχει ένα όριο στο οποίο υπάρχει μια απαλλαγή. Δηλαδή ακόμη υπάρχει ένα ποσό, τα 200.000 ευρώ, τα οποία εάν είναι η αξία του ακινήτου από 200.000 ευρώ και κάτω και είναι πρώτο ακίνητο το οποίο παίρνει κάποιος, απαλλάσσεται από το φόρο μεταβίβασης ακινήτου, δηλαδή από αυτό το 3%. Όπως επίσης, να συνεχίσουμε βάσει τις κάρτες. Ωραία. Τα 200.000 ευρώ λοιπόν είναι η βάση για τον άγαμο. 250.000 είναι για τον έγκαμο και 25.000 ευρώ είναι για κάθε παιδί το επιπλέον ποσό που αυξάνει την αντικειμενική αξία για τα δύο πρώτα παιδιά που παίρνουμε απαλλαγή. Και για κάθε επιπλέον παιδί μετά το δεύτερο είναι 30.000 ευρώ. Mm-hmm. Άρα ανάλογα με την οικογένειά μας καθορίζεται και το όριο από το οποίο υπολογίζεται ή όχι ο φόρος μεταβίβασης του ακινήτου. Έχουμε όμως πάντα, και σε άλλους φόρους. Πάντα μιλάμε για το πρώτο ακίνητο, για την πρώτη κατοικία. Για την πρώτη κατοικία. Σε κάθε επόμενη κατοικία, ανεξάρτητα από το αν είναι μικρή ή μεγάλη και ανεξάρτητα από την αντικειμενική της, θα επιβληθεί κανονικά το 3%. Ένα άλλο κομμάτι που βαραίνει τα ακίνητα είναι το κομμάτι του ΦΠΑ. Πλέον στις μεταβάσεις ακινήτων μπαίνει και το ΦΠΑ, το οποίο είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι εκτοξεύει με το τεράστιο ποσοστό που έχει το ΦΠΑ στις τεχνικές εταιρείες και στις μεταβιβάσεις, που είναι το 24%, άρα αυξάνει το συνολικό ποσό κατά τη μεταβίβαση. Τώρα, ο ΦΠΑ απαλλάσσεται ένα ακίνητο από κατά την πώληση, εάν πάλι πρόκειται για πρώτη κατοικία. Και πάντα υπολογισμένο ο ΦΠΑ επί της αντικειμενικής αξίας του ακινήτου. Mm-hmm. Τώρα, δεν ξέρω αν θέλεις να πάμε σειρά-σειρά όλους τους φόρους. Να τα πούμε εντάχει. Είναι ο φόρος λοιπόν χρησικτησίας των κτισμάτων, είναι ο φόρος ανταλλαγής συνένωσης των οικοπαίδων, είναι ο φόρος διανομής ακινήτων. Είναι το λεγόμενο TAP, το οποίο με το TAP να σταθούμε λίγο, γιατί είναι σημαντικό. Όταν γίνεται μια μεταβίβαση ενός ακινήτου, πρέπει οπωσδήποτε να βγει από το Δήμο η έκδοση βεβαίως περιμείου φυλής του TAP. Το TAP το πληρώνουμε μέσω της ΔΕΗ. Πολλές φορές όμως τα τετραγωνικά μέτρα της ΔΕΗ με τα πραγματικά του συμβολαίου του ακινήτου είναι διαφορετικά. Οπότε προκύπτουν διαφορές οι οποίες δεν είναι αμελητές. Κάποιες φορές είναι και αρκετά μεγάλο το νούμερο. Mm-hmm. Οπότε όσοι μας ακούν, ας ελέγξουν ότι τα σωστά τους τετραγωνικά είναι τα τετραγωνικά που είναι δηλωμένα και στο Ε9 και στη ΔΕΗ, προκειμένου όταν θα έρθει η ώρα ή αν χρειαστεί ακόμη και όχι να απολυθεί το ακίνητο, αλλά να μεταβιβαστεί σε ένα παιδί, σε κάποιο συγγενή, να μην έχουν τέτοιο πρόβλημα. Γιατί είναι μια απαραίτητη βεβαίωση κατά τη διαδικασία της μεταβίβασης. Συνεχίζουμε λοιπόν με το δημοτικό φόρο που επίσης βαραίνει τις μεταβάσεις ακινήτων, τέλη υπερταμείου νομικών, πρόσθετο τέλος μεταγραφής συμβολέων και αυτό υπολογίζεται κατά την σύνταξη του συμβολέου, φόρος δωρεάς ακινήτων, επίσης ένα κομμάτι που απασχολεί αρκετά τους Έλληνες αυτή τη στιγμή, καθώς λόγω του ότι έχουμε τον ένφια και τον συμπληρωματικό φόρο, mm-hmm. ο οποίος επιβάλλεται για αντικειμενική αξία πάνω από 250.000, πολλοί θέλουν να κάνουν δωρεά κάποιο ακίνητο για να μην βαραίνουν τόσο πολύ την κατάστασή τους και να το δώσουν σε κάποιο τους παιδί, ούτως ώστε να μοιραστούν οι φόροι και να μην επιβληθεί ο συμπληρωματικός. Φόρος γονικής παροχής, επίσης σε περιπτώσεις όπως αναφέραμε προηγουμένως με τη δωρεά, φόρος κληρονομιάς ακινήτων, όταν δεν υπάρχει επίσημα κάποιο
όταν δεν υπάρχει, όταν γίνεται, έχουμε ένα θάνατο και πρέπει να μεταβιβαστούν τα ακίνητα, τότε γίνεται δήλωση φόρου κληρονομιάς στην εφορία. Mm-hmm. Εκεί, πάλι ανάλογα με το ύψος της αντικειμενικής αξίας των ακινήτων μας και με κάποιο αφορολόγητο όριο, πάλι επιβάλλεται αυτός ο φόρος, ο οποίος πρέπει οπωσδήποτε να πληρωθεί. Και μάλιστα σε πολλές περιπτώσεις βλέπουμε να γίνονται και αποποιήσεις κληρονομιάς λόγω αυτού του φόρου. Γιατί επειδή υπάρχουν υπόλοιπα χρέη του ανθρώπου που έχει τα ακίνητα στην εφορία, συν του ότι υπάρχει αυτός ο φόρος για τη μεταβίβαση, τελικά δεν αξίζει να γίνει όλη η διαδικασία. Όλη αυτή η διαδικασία. Τέλος εγγραφής στο κτηματολόγιο. Το κτηματολόγιο είναι κάτι το οποίο έχει ξεκινήσει και τρέχει για πολλές περιοχές. Προσοχή, γιατί πάρα πολλά ακίνητα ήδη είναι εκκρεμή και δεν έχουν δηλωθεί ορθά στο κτηματολόγιο. Όσοι έχουμε περιουσίες να κοιτάξουμε να υπάρχει ο αριθμός κτηματογράφης και να έχει γίνει η σωστά η διαδικασία. Δεν κοστίζει πολύ το κτηματολόγιο, είναι ένα τέλος το οποίο πληρώνεται και πρέπει όλοι να το κάνουμε. Πολυδομικά πρόστιμα διατήρησης αυθαιρέτων. Έχουμε δει να τρέχουν επανειλημμένα νόμοι τακτοποίησης αυθαιρεσιών. Ο τελευταίος νόμος που τρέχει, μάλιστα, μπορούμε να πούμε ότι είναι και αρκετά ευνοϊκός. Σε κάθε περίπτωση, πληρώνουμε το ποσό του τέλους που χρειάζεται και που αναλογεί στα τετραγωνικά, ανάλογα με το τι αυθαιρεσία νομιμοποιούμε. Πολεοδομικά πρόστιμα κατασκευής νέων αυθαιρέτων, εισφορές σε γη και χρήμα για την ένταξη ακινήτων στα σχέδια πόλεων, αυτό το συναντάμε πιο σπάνια, και ειδικός φόρος ακινήτων 15% που επιβάλλεται στις υπεράκτητες εταιρείες ακινήτων. Αυτό αφορά νομικά πρόσωπα κυρίως, όμως δεν πάβει να είναι ένας φόρος ο οποίος προκύπτει από την αντικειμενική αξία των ακινήτων. Άρα, εντάχει, είδατε ότι όπως μας εξήγησε η Χριστίνα Ιμανέ, μιλάμε για 17 φόρους σε ένα ακίνητο. Δεν είναι μόνο ένφια που συζητάμε πολλές φορές και τι συνεπάγεται η αύξηση ή μείωση των αντικειμενικών. 17 ολόκληροι φόροι, την οποία επιβαρύνουν την τσέπη μας. Είναι πάρα πολλοί φόροι, Σοφία μου, και εκτός από ότι αυτοί είναι φόροι που πληρώνονται άπαξ, όπως πολύ σωστά είπες και εσύ, είναι και ο ένφια που πλέον έχει μονιμοποιηθεί, έχει λάβει τη θέση ενός έμεσου πραγματικού φόρου που κάθε χρόνο βαραίνει κατά σχεδόν 3 δις τον Έλληνα, τους Έλληνες ιδιοκτήτες, όχι τους Έλληνες, όλους τους ιδιοκτήτες ακινήτων στη χώρα μας. Θα δούμε τώρα μαζί με τον Γιάννη τον Μαυρονά, έχουμε να δούμε και για τα πλασματικά έτη, γιατί υπάρχει μία ανατροπή στα πλασματικά έτη, Γιάννη. Αλλά θα δούμε και το κομμάτι των αναδρομικών και τι να περιμένουν και τι να κάνουν οι συνταξιούχοι, γιατί καθημερινά μας καλούν και μας κάνουν πολλές ερωτήσεις. Πάμε όμως να δούμε, διότι και τα αναδρομικά, και τα πλασματικά έτη είναι κάτι το οποίο απασχολεί και κάτι το οποίο κοστίζει και μάλιστα πολλές φορές κοστίζει και ακριβά. Κοστίζει ακριβά ήδη με την αλλαγή που επέφερε ο νόμος Κατρούγκαλου στο ποσοστό εξαγοράς επί των μηνιαίων αποδοχών στα πλασματικά έτη. Τα πλασματικά έτη, υπενθυμίζουμε ότι τα χρειάζονται οι ασφαλισμένοι για να θεμελιώσουν δικαίωμα πιο πριν και να μην πάνε στις διατάξεις των 62 χρόνων με 62 ετών με 40 χρόνια ασφάλισης ή στα 67. Αυτό που γνωρίζαμε μέχρι τώρα και το έχουμε πει πάρα πολλές φορές από την εκπομπή είναι ότι όσοι είχαν καταθέσει αιτήσεις για αναγνώριση πλασματικών ετών μέχρι και 31/12/2016, το λέμε στο δημόσιο, που ήταν η χαρακτηριστική περίπτωση των εκατοντάδων χιλιάδων δημοσίων υπαλλήλων που έσπευδαν να καταθέσουν αιτήσεις να προλάβουν την 1/1/2017 που ετίθεται σε εφαρμογή το νέο σύστημα, ξέραμε ότι θα πληρώσουν τις παλιότερες, χαμηλότερες εισφορές. Τώρα λοιπόν πάει να περάσει κάτι το οποίο δεν είχαμε διαπιστώσει, γιατί όλοι μιλάμε για την μείωση εισφορών που θα επέλθει με το νέο νομοσχέδιο του Υπουργείου Εργασίας. Πάει να περάσει εμβόλυμο κάτι του Υπουργείου Εργασίας που θα δημιουργήσει μεγάλη αναστάτωση για μένα. Τι λέει λοιπόν ο νέος νόμος? Σύμφωνα με το παλιό καθεστώς, οι ασφαλισμένοι εξαγόραζαν πλασματικό χρόνο ασφάλισης με εισφορά υπολογιζόμενη επί της κατώτατης βάσης υπολογισμού, χωρίς αυτό να επηρεάζει το ποσό της οριστικής του σύνταξης. Μία ανακρίβεια είναι αυτό. Από όταν είχε μπει ο πλασματικός χρόνος, πολύ πιο πριν να έχουμε τον νόμο Κατρούγκαλου, έλεγαν οι διατάξεις ότι συγκεκριμένοι χρόνοι μπορούν να υπολογιστούν και για θεμελίωση αλλά και για προσάξιση της σύνταξης με το παλιό σύστημα υπολογισμού. Το κρατάμε αυτό. Με την αλλαγή θα επιφέρει το νομοσχέδιο. Ο πλασματικός χρόνος εξαγοράζεται με εισφορά υπολογιζόμενη επί τελευταίου μηνιαίου εισοδήματος. Δεύτερο κομμάτι προβληματικό. Όσοι είχαν καταθέσει μέχρι και την έναρξη ισχύως του νόμου Κατρούγκαλου, μαζί με την αίτησή τους,
ας πούμε για τους δημοσίους υπαλλήλους που είναι πιο ξεκάθαρα τα πράγματα, τους ζητούσαν και ενημερωτικό σημείωμα αποδοχών της, που μήνα κατάθεση της αίτησης. Δηλαδή κατάθεται στην αίτησή σου Δεκέμβρη του 2015 αυτές τις αποδοχές προσκόμιζες. Τώρα το αλλάζουμε αυθαίρετα εντελώς αυτό με την προτινόμενη ρύθμιση. Ανάλογα με την εισφορά επηρεάζονται και οι συντάξιμες αποδοχές, λέει εδώ πέρα ο νομοθέτης. Εδώ πέρα προσπαθεί να φτιαχτεί ένα επιχείρημα ότι... Και τι συνεπάγεται και τι σημαίνει πρακτικά αυτό. Ότι δήθεν, για να δικαιολογηθεί αυτό το μέτρο, ότι δήθεν για πρώτη φορά τα πλασματικά αίτη θα χρησιμοποιηθούν για προσάυξη σύνταξης. Και τι έρχεται και λέει. Ότι επειδή εσύ θα θέλεις να χρησιμοποιηθούν τα πλασματικά αίτη για να σου προσαυξηθεί η σύνταξη, εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι πιο ευνοϊκό και όχι σου επιβάλλω, σου δίνω το δικαίωμα να πληρώσεις το νέο ποσό εξαγοράς, το 20% το υψηλό, που δίνει, που προβλέπει ο νόμος Κατρούγκαλου για το καλό σου, για να επαχθείς σε ευνοϊκότερο καθεστώς. Έλα όμως που δεν είναι ευνοϊκότερο το καθεστώς. Ήδη είναι δυσμενέστερο το καθεστώς του νόμου Κατρούγκαλου, είναι πολύ πιο χαμηλές οι συντάξεις. Άρα είναι ένα επιχείρημα έολο αυτό. Και τι λέει εδώ, δίνεται δυνατότητα σε αυτούς που εξαγόρασαν με το προϊσχύον καθεστώς, χωρίς να έχουν αξιοποιήσει ακόμα αυτό το χρόνο, να υπαχθούν στο δήθεν για μας ευνοϊκότερο καθεστώς, καταβάλλοντας τη διαφορά. Και έρχομαι και λέω εγώ, έχει υποβάλει κάποιος μία αίτηση το 2000 μέχρι το τέλος του 2016. Ένας δημόσιος υπάλληλος, εξασφαλίζοντας, σύμφωνα με τον νόμο και όχι σύμφωνα με ερμηνείες, το 6,67% επί των μηνιαίων αποδοχών του να πληρώσει. Και θεωρεί λοιπόν τώρα, ότι δηλαδή, αυτό θα έρθει. Ναι, βεβαίως. Και βεβαίως. Και όχι με δικιά του ευθύνη, αλλά δεν έρχεται το κράτος να του πει πλήρωσε τα μου τώρα, είτε με δόσεις είτε εφάπαξ. Λέει εγώ θα ασχοληθώ με αυτή την αίτηση όταν βγει στη σύνταξη. Και θα έρθει τώρα και θα του πει αυτού του ανθρώπου, ο οποίος βγαίνει φέτος. Άρα είσαι σε αναμονή, θεωρείς ότι έχεις καλύψει και είσαι καλυμμένος με το 6,65%. Ότι θα πληρώσει και τις αποδοχές τότε του 2016 και επί των αποδοχών τότε, αλλά και εκείνο το ποσοστό. Με αυτό το ποσοστό. Και έρχεται τώρα με καθαρά ταμιακές επιδιώξεις αυτό το κομμάτι του νομοσχεδίου, να σου πει ότι εγώ στο ανατρέπω αυτό και άμα θέλεις να υπολογιστούν τα πλασματικά σου, θα πρέπει να πληρώσεις το ποσό που προβλέπεται από ένα νόμο ο οποίος ψηφίστηκε και εφαρμόζεται μετά. Δηλαδή, παρανόμως κατ' εμέ, μεταφέρουμε το χρονικό καθεστώς από την ημερομηνία της αίτησης στην ημερομηνία κρίσης μιας αίτησης, η οποία μπορεί να έρθει οποτεδήποτε, ανάλογα και με το πότε θα βγει στη σύνταξη ο ενδιαφερόμενος. Και θα δημιουργηθούν πάρα πολλά άλλα προβλήματα, γιατί όπως έχουμε εξηγήσει, το ποσοστό δεν πηγαίνει απευθείας στο 20%. Πηγαίνει από το 6,67% ανάλογα με τις αποδοχές, στο 10% για το 2017, στο 13,33% για το 2018. Άρα θα δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα και στον υπολογισμό. Είναι κάτι άδικο, γιατί ανατρέπει τη δικαιολογημένη εμπιστοσύνη του ασφαλισμένου, αλλά για μένα θα δημιουργήσει και προσφυγές. Και ακόμα και αν προσπαθεί με έναν έμεσο τρόπο να υποκλέψει την συνένεση του ασφαλισμένου, γιατί δεν θα έρθει όταν βγει η σύνταξη και θα του πει πλήρωσε παραπάνω, του λέει αν θέλεις να υπολογιστούν αυτά τα πλασματικά, δήλωσέ μας ότι θα πληρώσει το παραπάνω. Άρα να συνενέσεις εσύ. Εγώ λοιπόν και σε αυτό θεωρώ ότι θα υπάρξει μια λύση, ότι θα πρέπει με τη σειρά σου να δηλώσει επιφύλαξη για αυτό το ποσό το οποίο σου καταλογίζουν και να ξεκινήσουν προσφυγές. Η κυρία Μέρη είναι η επόμενη τηλεθεατριά μας. Καλησπέρα σας. Γεια σας, γεια σας. Έχω πάρει τη σύνταξη κυρίας. Μάλιστα. Και ο γιος μου πήρε μέρος από το σύζυγο αυτό, το ποσοστό που του αναλογεί από το ΙΚΑ. Και θέλω να βγάλω την επικουρική. Η επικουρική, ενώ έχει βγει η απόφαση, πήρα την απόφαση από το ΙΚΑ, την κατέθεσα στο Επικουρικό Ταμείο, δεν μου δίνουν την απόφαση του παιδιού. Δηλαδή μου την αναβάλουν συνέχεια. Όχι, αφήστε το κινητό σας. Όχι, δηλαδή η υπόθεση αυτή κοντεύει 2 χρόνια και δεν ξέρω πώς να κινηθώ. 2 χρόνια περιμένετε να σας δώσουν την απόφαση που... Την απόφαση, ναι. Τώρα πριν 15 μέρες ξαναπήγα πάλι και μου λένε αφήστε το κινητό σας. Θα σας πάρουμε αρχές της εβδομάδος, τέλος της άλλης εβδομάδος. Και ακόμα περιμένω. Δεν μπορώ να καταλάβω, δηλαδή που κολλάει όλο αυτό το σύστημα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχει βγει η απόφαση, γιατί το παιδί πήρε τα χρήματα από το ΙΚΑ. Έχει πληρωθεί. Ωραία. Εσείς την απόφαση αυτή, γιατί τους τη ζητάτε, την έχετε τη ανάγκη... Θέλω, γιατί
Να την προσκομίσετε κάπου. Τη ζητάει το ταμείο, τη ζητάει το ταμείο το επικουρικό, για να πάρω και από εκεί τη σύνταξη, τη σύνταξη κυρίας του συζύγου, συν το ποσοστό που αναλογεί στο παιδί. Ωραία. Από ποιο ταμείο περιμένετε να σας... Περιμένω από το ΙΚΑ την απόφαση για να την καταθέσω στο Ταμείο Φαρμακοϋπαλλήλων. Εγγράφως έχετε καταθέσει αίτηση για να σας αποδώσουν αυτή την απόφαση. Ή πηγαίνετε στα ΓΚΙΣΕ και τους τα ζητάτε και σας παραπέμπουν στις καλένδες. Πώς την πήρα, την απόφαση τη δική μου τη στείλανε κατευθείαν στο ΙΚΑ της άνεσης του υπάγου. Εσείς όμως τους ζητάτε την απόφαση που αφορά το παιδί σας. Ναι. Λοιπόν, για να μπορέσετε να στραφείτε εναντίον τους για την όποια καθυστέρηση στην απάντηση στην αίτησή σας ή στη διεκπεραίωση της αίτησής σας, θα πρέπει να τους καταθέσετε με αριθμό πρωτοκόλλου αύριο, μεθαύριο, ένα αίτημα που δικαιούστε κανονικά και με την υπογραφή του παιδιού σας, έτσι, με ένα πληροεξούσιο, με μια εξουσιοδότηση απλή, θεωρημένη από ΚΕΠ, να σας προσκομιστεί αυτή η απόφαση για να την χορηγήσετε στον άλλο φορέα. Εάν λοιπόν μέσα σε ένα εύλογο διάστημα δεν σας έχουν αποδώσει την απόφαση, μπορείτε να κινηθείτε εναντίον τους για παράληψη οφειλόμενης νόμιμης συνέργειας. Αλλά θα πρέπει να έχετε εγγράφως καταθέσει μια αίτηση, να έχει πρωτοκολληθεί αυτή η αίτηση. Γιατί όσο πηγαίνετε προφορικά και τους λέτε δώστε μου την απόφαση, δώστε μου, αυτοί θα σας λένε θα σας τη δώσω. Δεν κατοχυρώνεστε δηλαδή. Εγώ πρέπει να χρησιμοποιήσω δικηγόρο για να πάω τώρα εγώ να πάρω την απόφαση. Καταθέστε εσείς, εγγράφως ένα αίτημα, πάρτε αριθμό πρωτοκόλλου και μόνο με αυτό θα τους πιέσετε. Γιατί ξέρουν ότι τρέχουν προθεσμίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Ο κύριος Γιώργος είναι επόμενος τηλεθεατής μας. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Γιώργος. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είχα ακούσει πριν από ημέρες ότι βραχυχρόνιες μισθώσεις πρέπει να δηλώνονται. Τι εννοείται βραχυχρόνιες μισθώσεις? Μάλιστα. Η κυρία Μανέ θα μας εξηγήσει. Το έχουμε πει πολλές φορές και είναι και λίγες ημέρες τώρα, Χριστίνα μου. Μέχρι τέλος Νοεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι είναι, Σοφία. Ό,τι μίσθωση έχει γίνει από 1η-1η του 18 μέχρι και τώρα θα πρέπει να δηλωθεί μέχρι τέλος του μήνα, μέχρι 30 Νοεμβρίου. Και αυτό γιατί πλέον λειτουργεί η πλατφόρμα στο Taxis, όπου οι ιδιοκτήτες ή οι διαχειριστές των ακινήτων που έχουν κάνει βραχυχρόνια μίσθωση. Βραχυχρόνια μίσθωση σημαίνει μίσθωση κάτω του έτους, δηλαδή μικρότερη του έτους. Άρα δεν πιάνει εμένα μέσα, γιατί εμείς κάνουμε κανονικά διετές μισθώσεις. Όχι. Εσείς ανήκετε λοιπόν κανονικά, θα κάνετε στο Ε2 σας, στο τέλος της χρονιάς με τη φορολογική σας δήλωση, θα δηλώσετε αυτή τη μίσθωση και θα φορολογηθείτε κανονικά. Μάλιστα, γιατί δεν έχουμε σε μερικό χρόνο δηλαδή. Επί του έτους δηλώσει. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται εσείς να το κάνετε αυτό. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Πάντως με αφορμή για τις βραχυχρόνιες, ναι, είναι πολύ σημαντικό, γιατί γενικά ο κόσμος το ρωτάει και το ζητά. Αριθμό μητρώου ακινήτου μέσω του Taxis. Όποιος διαχειρίζεται το ακίνητο και το ανεβάζει στις πλατφόρμες, αυτός πρέπει να βγάλει αριθμό μητρώου. Ο κάθε αριθμός μητρώου από κάτω έχει ένα συγκεκριμένο ακίνητο με τον ατάκτο ακινήτου, το οποίο βρίσκεται στο Ε9 της ιδιοκτησίας. Mm-hmm. Δηλώνουμε, είναι πάρα πολύ εύχρηστη η πλατφόρμα, μπορεί να άργησε πάρα πολύ, αλλά ήρθε. Δηλώνουμε το διάστημα το οποίο έμεινε με την κύρια έμφαση στην αναχώρηση από το ακίνητο. Και από τη μέρα που έχει αναχωρήσει κάποιος, από εδώ και πέρα, δηλαδή πέρα από το τι γίνει τώρα, πρέπει να δηλωθεί μέχρι 30 Νοέμβρη, από την ημέρα που αναχωρεί ο μισθωτής από το ακίνητο, ο βραχυχρόνιος μισθωτής από το ακίνητο, έχουμε μέχρι και τις 20 του επόμενου μήνα για να μπορέσουμε να το δηλώσουμε έγκαιρα χωρίς κάποιο πρόστιμο. Άρα κρατήστε το τέλος του μήνα, πρέπει να δηλώσουμε τα κινητά μας, που λέει Χριστίνα Μανέ, όπως επίσης 20 κάθε... Μέχρι τις 20 του επόμενου μήνα από την αναχώρηση. Δηλώνεται η βραχυχρόνια μίσθωση. Να δηλώνεται, πολύ σημαντικά, γιατί ξέρετε, πολλοί δεν δηλώσαν αυτά τα κίνητα πάνω στην πλατφόρμα, αλλά από εδώ και πέρα γίνονται και έλεγχοι και θα και το πρόβλημα αυτό είναι. Το πρόβλημα είναι ότι συνήθως αυτές οι συναλλαγές γίνονται ηλεκτρονικά, άρα μέσω των τραπεζικών λογαριασμών, όπου πλέον εκεί είναι και η συγκέντρωση των περισσότερων ελέγχων, φαίνεται ότι υπάρχουν χρήματα. Οπότε, αν υπάρχει και κάποια άλλη πηγή, κάποιο ελεύθερο επάγγελμα ή οτιδήποτε, μπορεί από το τίποτα να τους τα θεωρήσουν εισόδημα από ελεύθερο επάγγελμα και να έχουν τις συνέπειες. Που δεν είναι μικρές, είναι και πολύ μεγάλες. Και ποινικές ευθύνες. Δηλαδή, άμα κάποιος χρωστάει πάνω από 100.000 ευρώ,
Σε κάθε περίπτωση ξεκινάει και η διαδικασία των ποινικών ευθυνών, γιατί είναι και πολύ απλό κάποιος να διασταυρωθεί, όπως είπε η Χριστίνα προηγουμένως, να διασταυρωθεί αν πράγματι μέσω της τραπέζης έχουν γίνει σχετικά εμβάσματα. Και μεγάλη προσοχή, γιατί βλέπετε τι γίνεται και στο κομμάτι των τραπεζικών καταθέσεων, στο κομμάτι των συναλλαγών, ανοίγματα λογαριασμών, μία περιουσία και μία δικαιολόγητη προσάξη της περιουσίας μας. Άρα πρέπει να δηλώσουμε οτιδήποτε συναλλαγή και οτιδήποτε κίνηση κάνουμε. Πριν αποδεσμεύσουμε και ευχαριστήσουμε την Χριστίνα Τιμανέ, να δούμε λίγο και με τις τροποποιητικές δηλώσεις. Πάρα πολλοί παίρνουν αναδρομικά. Έχει γίνει ένα μπέρδεμα, δεν ξέρουν τι να δηλώσουν, πότε θα τα δηλώσουν και βέβαια για να μην φορολογηθούν. Περιμένουμε, Σοφία, μια υπουργική απόφαση, η οποία τελικά θα λέει αν αυτά τα χρήματα θα μπορούν να δηλώνονται συνολικά στη χρήση την οποία εισπράχθηκαν ή αν θα πρέπει να γίνεται αυτό που γίνεται μέχρι σήμερα, δηλαδή ο διαχωρισμός των ετών τα οποία αφορούν και να γίνονται συμπληρωματικές τροποποιητικές δηλώσεις για κάθε έτος. Και η μία και η άλλη περίπτωση, όσο συνεχίζει να υπάρχει το πρόστιμο της εκπρόθεσμης τροποποιητικής, το οποίο το έχουμε πει επανειλημμένο ότι είναι ένας παραλογισμός, δηλαδή επιβάλλει σε κάποιον να κάνει τροποποιητική δήλωση, ενώ ο άνθρωπος αυτός σύνομα έχει υποβάλει τη φορολογική του δήλωση εμπρόθεσμα, λόγω του ότι η τροποποιητική γίνεται μετά το πέρας του έτους, γιατί μπορεί τότε το ταμείο του να έβγαλε τα αναδρομικά. Mm-hmm. Όχι με δική του υπαιτιότητα λοιπόν, να του επιβάλλεις και να κάνει τη δήλωση, η οποία ουσιαστικό φορολογικό αποτέλεσμα πολλές φορές δεν έχει. Πολλές φορές γίνονται τροποποιητικές δηλώσεις και ο φόρος βγαίνει ίδιος με την αρχική δήλωση. Όμως τα 100 ευρώ του προστήματος από την εκπρόθεσμη υποβολή προκύπτουν ξαφνικά μπροστά του στο τάξης μετά από την υποβολή της τροποποιητικής δήλωσης. Άρα, όσο ισχύει ο παραλογισμός του προστήμου, όσο δεν ξέρουμε αν θα γίνει διαχωρισμός στα έτη ή αν θα πρέπει συνολικά να δηλώνονται, το οποίο στη μία περίπτωση είναι καλό γιατί κάνει μία φορά τροποποιητική. Αν το δεις όμως από την άλλη μεριά, δεν είναι καλό γιατί δηλώνεται όλος ο όγκος των χρημάτων, οπότε μπορεί να αλλάξει φορολογική κλίμακα, τόσο στον καθαρό φόρο όσο και στην έκταση της φορά αλληλεγγύης. Οπότε τελικά να έρθει μια επιβάρυνση που εάν τα διοχέτευε στα έτη δεν θα ερχόνταν ή δεν θα ήταν τόσο μεγάλη. Αν χρωστάς. Μην ξεχνάμε και το κομμάτι των κατασχέσεων. Στο κομμάτι αυτό που αναφέρεις πολύ σωστά, ότι χρήματα περιμένουν να λάβουν αυτοί οι άνθρωποι. Εάν τυχόν χρωστούν, θα παρακρατηθούν. Δεν θα τους μπουν. Δες μου για τα αναδρομικά του ειδικών μισθολογίων. Εάν τυχόν υπάρχουν χρέη, πρώτα θα παρακρατηθούν και αν περισσέψει κάτι, θα τους αποδοθεί. Συν το φόρο, ο οποίος θα προκύψει από το ότι θα πρέπει να τα δηλώσουν και να κάνουν συμπληρωματικές δηλώσεις. Άρα πολύ προσοχή. Άρα πολύ προσοχή λοιπόν στο κομμάτι των τροποποιητικών δηλώσεων. Χριστίνα Μανέ, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Και εγώ θερμά. Εσείς ρωτάτε, εμείς απαντάμε εδώ στο 901-901-5617 είναι το τηλέφωνο επικοινωνίας. Έχουν έρθει αρκετές ερωτήσεις και για την προσωπική διαφορά και για το κομμάτι των δανείων. Γι' αυτό που πριν από λίγο μας είπε η κυρία Φραγκάκη, γιατί με τις ρυθμίσεις, κάποιες προτάσεις από τις τράπεζες, τι με συμφέρει να κάνω, τι δεν με συμφέρει να κάνω. Ένα θέμα το οποίο το συζητήσαμε και το είδαμε και στο κομμάτι των φόρων είναι για την αποποίηση κληρονομιάς. Υπάρχουν προθεσμίες που πρέπει να προσέξετε για να μην τις χάσετε. Και βεβαίως αμέτρητες ερωτήσεις για το κομμάτι των αναδρομικών. Να απαντήσουμε σε μερικές ερωτήσεις πριν πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Βγήκα το 2017 με κανονική σύνταξη με βάση τον 43-87. Δικαιούμαι το 1 τρίτο της προσωπικής διαφοράς. Δεν μας τη δίνουν. Τι να κάνω, μας λέει ο κύριος Νίκος Γιάννη Μαυρονά. Άμα βγήκε το 2017 ο άνθρωπος, στην απόφαση συνταξιοδότησής του θα πρέπει, εάν προβλεπόταν προσωπική διαφορά, γιατί δεν ήταν σε όλες τις περιπτώσεις. Υπενθυμίζουμε πότε υπήρχε προσωπική διαφορά. Όταν γινόταν ένας υπολογισμός και σε σχέση με το παλιό ποσό που θα έπαιρνε με το παλιό υπολογισμό και με το καινούριο, υπήρχε μία διαφορά άνω ίση ή άνω του 20%. Άμα υπήρχε αυτή η διαφορά, απευθείας το 2017 θα έπαιρνε το 1 τρίτο. Γιατί το ότι δεν του δίνεται μπορεί να οφείλεται στο γεγονός ότι δεν τη δικαιούταν. Ότι δηλαδή, για να το πω πάρα πολύ απλά, μπορεί η σύνταξή του με το παλιό σύστημα να ήταν 1.000 ευρώ και η σύνταξη με το καινούριο να ήταν 900, οπότε να μην υπήρχε αυτή η διαφορά του 20%. Άρα δεν δικαιούταν καμία προσωπική διαφορά. Τώρα, αν θεωρεί αυτός ότι δικαιούταν προσωπική διαφορά, θα έπρεπε να του δίνεται και να του δίνεται το 1 τρίτο
που προβλεπόταν για τις συνταξιοδοτήσεις μέσα στο 2017, αλλά μέχρι το τέλος αυτού του χρόνου. Δηλαδή, το έχουμε πει, η προσωπική αυτή διαφορά για τους νέους συνταξιούχους καταργείται 31 Δεκάτου του 2018. Να το κοιτάξει όμως και να επανέλθει με διευκρινιστικό ερώτημα και να μας πει εάν η συνταξιοδοτική του απόφαση προέβλεπε ότι παίρνει προσωπική διαφορά. Μετά το διάλειμμα θα ανοίξουμε το θέμα των αποποιήσεων μαζί με την Κατερίνα Τηφραγκάκη, ρεκόρ αποποιήσεων. Τι γίνεται όταν υπάρχουν ανήλικα τέκνα, τι γίνεται όταν είμαστε κάτοικοι εξωτερικού και το χρόνο που πρέπει να προσέξουμε για να μην γίνει σιωπηρή αποδοχή. Εσείς ρωτάτε, εμείς απαντάμε. Στο σημείο αυτό θα κάνουμε μια σύντομη διακοπή και σε λίγα λεπτά και πάλι κοντά σας. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, μαζί με την Κατερίνα Τηφραγκάκη και τον Γιάννη τον Μαυρονά για να βρούμε λύσεις και να απαντήσουμε σε όλες τις δικές σας ερωτήσεις. Σε πολύ λίγα λεπτά θα απαντήσουμε σε πολλές ερωτήσεις για τα αναδρομικά. Πριν από λίγο, ο Γιάννη μας κάλεσε και ένας τηλεθεατής. Πολύ μπερδεύω ότι ιδίωσουμε το κομμάτι συντάξεις χειρίας, αν πρέπει να κάνουν αυτές τις αιτήσεις. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά. Πριν από αυτό, θα πάμε στο πολύ σημαντικό θέμα της αποποίησης. Πότε γίνεται η αποποίηση κληρονομιάς, Κατερίνα μου? Παλιά δεν τα συζητάγαμε αυτά, Σοφία. Τώρα ρεκόρ όμως από πίσω. Όλοι ρεκόρ, δεν θέλουν. Όλοι μας ρωτάνε, πείτε μας τη μαγική ημερομηνία. Μαγική ημερομηνία. Για να μην τη χάσουμε. Μήνες. Γιατί πολλοί θεωρούν ότι και να παρέλθει το τετράμινο, μπορούν να αποποιηθούν. Δεν μπορούν να αποποιηθούν. Είναι 4 μήνες, να το πούμε ότι εφόσον υπάρχουν χρέη, θα πρέπει να γίνει η αποποίηση εντός 4 μηνών. Για να μην έχουν ζητήματα ακυρότητας της αποποίησης την οποία θα κάνουν. Να δούμε και το παράδειγμα το οποίο έχουμε. Υπάρχει παράδειγμα, ετοιμάσει. Ναι, για να καταλάβει και ο κόσμος με απλά λόγια τι συμβαίνει. Αν αποβιώσει λοιπόν κάποιος που έχει σύζυγο 2 τέκνα και 2 αδέρφια, αποποιούνται πρώτα τα τέκνα και ο σύζυγος. Μετά την αποποίηση αυτών ξεκινάει η τετράμινη προθεσμία αποποίησης των αδελφών. Προσοχή, αν τα τέκνα έχουν παιδιά, δηλαδή ο αποβιώσης είχε εγγόνια, μετά τα τέκνα πρέπει να αποποιηθούν τα εγγόνια και μετά τα αδέρφια του. Όταν υπάρχει διαθήκη, πότε θα ξεκινήσει η όλη διαδικασία? Θα ξεκινήσει, η διαδικασία δεν αρχίζει πριν τη δημοσίευση της διαθήκης. Δηλαδή σε περιπτώσεις που βρούμε μία διαθήκη μετά από καιρό, ξεκινάει η τετράμινη προθεσμία από τη στιγμή που θα τη δημοσιεύσουμε και τότε μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα μπορεί να πάει να αποποιηθεί. Υπάρχουν βέβαια ζητήματα, είναι γνωστά, τα διαβάζουμε πολλές φορές. Δημιουργούνται διαθήκες εν όψη αυτής της καταστάσεως, δημιουργούνται διαθήκες έτσι πλαστές κτλ. Ξεκινάνε άλλα ζητήματα. Εμείς θα πούμε βέβαια πάντα τον ορθόδοξο δρόμο και τον σωστό, τον νόμιμο δρόμο. Μόλις βρεθεί λοιπόν η διαθήκη, τη δημοσιεύουμε και στους 4 μήνες έχουμε δικαίωμα αποποίησης. Άρα κρατήστε καλά και σημειώστε και να το γνωρίζουν όλοι που μας παρακολουθούν, 4 μήνες. 4 μήνες. Έτσι και χάσουμε την προθεσμία, έχουμε κάνει σιωπηρή αποδοχή. Είναι σιωπηρή αποδοχή και σε αυτή την περίπτωση να πούμε ότι ο νομοθέτης έχει προβλέψει μεγαλύτερο χρονικό διάστημα μόνο για τους κατοίκους του εξωτερικού. Όπου σε εκεί αυτή να την περίπτωση. Σε αυτή την περίπτωση ισχύει το 1 έτος, δεν ισχύει η τετράμινη προθεσμία που αναφέραμε προηγουμένως. 1 έτος όμως από το θάνατο. Mm-hmm. Πάλι υπάρχουν ζητήματα, Σοφία, γιατί πολλές φορές επειδή βρίσκεται κάποιος μακριά δεν γνωρίζει το θάνατο του συγκεκριμένου προσώπου και δεν έχει χρόνο να αποποιηθεί. Και να δούμε κάτι πολύ σημαντικό για τα ανήλικα τέκνα. Τι γίνεται. Για τα ανήλικα τέκνα. Και εκεί υπάρχει τεράστιο μπέρδεμα. Πολλοί θεωρούν ότι όταν το παιδάκι είναι ανήλικο δεν χρειάζεται να αποποιηθεί. Τα ανήλικα τέκνα και αυτά αποδέχονται πάντα την κληρονομιά με το ευεργέτημα της απογραφής. Το ευεργέτημα της απογραφής είναι η διαδικασία αποδοχής της κληρονομιάς χωρίς να ενωθούν η περιουσία του θανόντος με την περιουσία του κληρονόμου. Σε αυτή την περίπτωση γίνεται μία απογραφή στην οποία ορίζονται τα κληρονομικά στοιχεία του διαθέτη και έτσι γίνεται η απογραφή. Όμως να πούμε ότι και σε αυτή την περίπτωση μπορεί με δικαστική απόφαση κάποιος να, ο γονέας, ουσιαστικά να πάρει το ρόλο αυτού που αποποιείται για το συγκεκριμένο τέκνο. Αν χάσει την προθεσμία, να πούμε ότι από την ηλικία των 18 έως 19 για 1 έτος έχει το δικαίωμα της απογραφής που αναφέραμε προηγουμένως.
Εσείς ρωτάτε, εμείς απαντάμε. Εδώ στο 901-901-56-17 είναι το τηλέφωνο επικοινωνίας. Πάμε τώρα να δούμε μαζί με τον Γιάννη τον Μαυρονά τι γίνεται με το κομμάτι των αναδρομικών. Και θα ξεκινήσω με μία βασική ερώτηση, γιατί το έχουμε πει πολλές φορές, μας ρωτάνε και τηλεθεατές μας. Να δούμε λίγο για τις συντάξεις χειρίας. Ακόμα και αυτοί οι συνταξιούχοι πρέπει να κάνουν αυτές τις αιτήσεις. Ναι, υπάρχει ένα πεδίο. Γιατί μας καλούν καθημερινά και μας λένε πρέπει, παίρνω μια σύνταξη χειρίας, πρέπει και εγώ να κάνω αυτή την αίτηση. Καταρχήν, για τις αιτήσεις νομιμοποιούνται ενεργητικά, για τις αιτήσεις και τις αγωγές, οι κληρονόμοι. Έχουν το δικαίωμα νομικά να μιλήσουμε πρώτα, να κάνουν. Τώρα, η διεκδίκησή τους χωρίζεται σε δύο σκέλη. Μέχρι και το διάστημα που ο συνταξιούχος ήταν εν ζωή και έπαιρνε τη σύνταξή του, μπορούν να ζητήσουν και τα αναδρομικά και, και τα δώρα τα οποία κόπηκαν. Άλλο το γεγονός τι θα επιδικαστεί, θα το εξηγήσουμε μετά αυτό. Από τη μεταβίβαση της σύνταξης, από τον θάνατο δηλαδή του συγγενή τους και μετά που την έχουν αυτοί, μπορούν να διεκδικήσουν πλέον τα δώρα μόνο, γιατί επανυπολογίστηκε η σύνταξη. Mm-hmm. Άρα έχουμε δύο κομμάτια διεκδικήσεων σε αυτό το επίπεδο. Θα πρέπει να κόψουν στα δύο τις διεκδικήσεις τους. Τώρα, ένα άλλο ζήτημα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο σχετικά με τα αναδρομικά είναι τελικά από πότε μέχρι πότε μπορώ να διεκδικήσω. Και εκεί πέρα. Και τι ποσό αναδρομικών. Και τι ποσό και. Και εκεί πέρα μπαίνουν πάρα πολλές απόψεις, γιατί ο καθένας ανάλογα με το μεταρρύζι του είναι αναμενόμενο να λέει διάφορα. Εμείς να εξηγήσουμε ότι οι αποφάσεις μάλλον 2287 έως 2290 του 2015 του Ισολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας που έκριναν τις περικοπές των νόμων 4051 του 12 και 4093 του 12 ως αντισυνταγματικές, στο διατακτικό τους ανέφεραν ότι τις κρίνουν αντισυνταγματικές και από τούδε και στο εξής πρέπει να σταματήσουν. Άρα δεν έχουν προσδώσει αναδρομική ισχύ στο διατακτικό της απόφασης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν ακολουθηθεί το σκεπτικό αυτής της απόφασης, κατά πάσα πιθανότητα διεκδικήσεις από 1η-1η 2013 και μέχρι και Ιούνιο του 2015, όπου δημοσιεύτηκε η απόφαση, δεν θα ευδοκιμήσουν. Μιλάμε νομικά καθαρά τώρα. Εδώ πέρα πατάει και η επιχειρηματολογία και του κυρίου Πετρόπουλου και του Υπουργείου Εργασίας, που βέβαια δεν έχει μείνει σταθερή σε αυτό το επίπεδο, γιατί λέει μία ότι θα το δώσουμε με πολιτική απόφαση, μία λένε ότι θα το δώσουμε μόνο σε όσους ασκήσουν αγωγές. Λοιπόν, λέει ότι σε κάθε περίπτωση θα περιμένουμε, λέει ο κύριος Πετρόπουλος, να αποφανθεί το ΣΤΕ επί των νέων αποφάσεων πλέον των πρωτοδικείων όπου θα σπεύσουν όλοι και επί αντίθετων αποφάσεων. Να εξηγήσουμε τι σημαίνει αυτό. Θεωρεί. Μετά τον τηλεθεατή μας που περιμένει αρκετή ώρα θα τα εξηγήσουμε όλα. Ωραία. Καλησπέρα σας κύριε Γιάννη. Ναι, καλησπέρα. Σας ακούμε. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Σχετικά με μια μεταβίβαση ενός ακινήτου, υπάρχει μια οφειλία από συγγενικό πρόσωπο πρώτου βαθμού. Και για να εξοφληθεί υπάρχει η πρόταση να γίνει μεταβίβαση ενός ακινήτου, ενός οικοπαίδου. Υπάρχει όμως μία οφειλή πρώτης κατοικίας σε τράπεζα. Εάν γίνει αυτή το γράψιμο, ας πούμε, του οικοπαίδου, υπάρχει πιθανότητα αύριο μεθαύριο, αν δεν ικανοποιηθεί η τράπεζα, να το ζητήσει η τράπεζα πίσω το οικόπαιδο? Να ρωτήσω το εξής. Εσείς θα μπείτε σε μια διαδικασία. Από ό,τι κατάλαβε, εσείς είστε ο αγοραστής. Θα μου μεταβαστεί το ακίνητο. Ωραία. Λοιπόν, από τη στιγμή που είναι προσημειωμένο το ακίνητο και υπάρχει μια οφειλή. Δεν είναι προσημειωμένο. Είναι πρώτη κατοικία. Είναι με δάνειο. Έχει άρα ένα δάνειο. Ναι, πρώτη κατοικία. Και θα πάει το συγκεκριμένο πρόσωπο χωρίς να έχει προσημειωθεί το συγκεκριμένο ακίνητο. Το β' ακίνητο να μου το μεταβάσει σε μένα. Δεν έχετε κάποιο θέμα εσείς από τη στιγμή που θα γίνει η μεταβίβαση, εκτός αν γίνει διάρρηξη συμβολέου που δεν ξέρω, έχει η οφειλή του συγκεκριμένου προσώπου προς την τράπεζα, έχει κάποια άλλα ακίνητα ή είναι το μόνο ακίνητο που έχει? Όχι, η οφειλή είναι μόνο για το α ακίνητο. Καθίστε. Μου λέτε ότι δεν υπάρχει προσημείωση, σωστά?
Υπάρχει ένα δάνειο για το Α ακίνητο. Ωραία, και εσείς θα πάρετε το Β ακίνητο. Και το Β ακίνητο. Σε περίπτωση που δεν πληρωθεί το Α ακίνητο, η τράπεζα μπορεί να ζητήσει ας πούμε τα χρήματά της και από το Β. Η προσημείωση που είναι, δεν μας έχετε διευκρινίσει. Είναι στο Α. Είναι στο άλλο ακίνητο. Δεν υπάρχει κάποιος κίνδυνος αυτή τη στιγμή για το Β ακίνητο. Το οποίο θα πάρετε εσείς, είπατε το Β ακίνητο, όχι το Α ακίνητο το προσημειωμένο, γιατί αν ήταν να πάρετε το Α, θα έπρεπε στην τράπεζα για να γίνει η εξάλληψη, η άρση της προσημειώσεως, θα έπρεπε να συνενέσει η τράπεζα. Ναι. Όχι, όχι για το Α, για το Β μιλάμε. Εκτός βέβαια, αν στην περίπτωση που πούμε ότι το Α ακίνητο έχει τόσο πολύ χαμηλή αξία και οφειλή είναι υπέρογγη, σε αυτή την περίπτωση μπορεί να πάει για διάρρηξη του συμβολαίου. Εφόσον γίνει σχετική γνωστοποίηση. Και πώς πρέπει δηλαδή να καταχωριστεί, πώς πρέπει να διασφαλιστεί. Δεν ξέρετε τι είναι η οφειλή του συγκεκριμένου προσώπου. Δεν ξέρω πολύ καλά, εντάξει. Εσείς είστε συγγενικό πρόσωπο. Ναι. Υπάρχει κίνδυνος εκεί, δηλαδή θα πρέπει να ελέγξει ο δικηγόρος σας από τη στιγμή που θα πάτε σε αυτή τη διαδικασία της μεταβίβασης. Θα πρέπει να ελέγξει ο δικηγόρος, εσείς θα σας γίνει δωρεά. Δεν ξέρω, τώρα θα δούμε, δεν ξέρω τι συμφέρει να γίνει. Άμα γίνει δωρεά, υπάρχουν αρκετοί κίνδυνοι. Αν υπάρχει όμως μια μεταβίβαση που θα πάρει κάποια χρήματα και τα οποία θα εκταμιευτούν, μην πάτε σε καμιά διαδικασία απάτης. Γιατί υπάρχουν ζητήματα. Αν αυτό το πρόσωπο, ας πούμε τώρα, χρωστάει, ξέρω εγώ, 500.000 ευρώ. Και έχει προσημειώσει ένα ακίνητο αυτή τη στιγμή, το οποίο κάνει 50.000 ευρώ, είναι η αντικειμενική του αξία. Και το Β' ακίνητό του έχει τεράστια εμπορική αξία και αντικειμενική και σας το μεταβιβάζει με μία δωρεά. Εκεί πέρα υπάρχουν ζητήματα. Οι τράπεζες τα ψάχνουν αυτά τα θέματα. Δεν μιλάμε για τόσο. Μιλάμε για νορμάλ καταστάσεις. 50-60 χιλιάδες. Εντάξει, τότε δεν έχετε κάποιο πρόβλημα. Δεν διατρέχετε κάποιο κίνδυνο. Από τη στιγμή που το ακίνητο γίνεται ο έλεγχος τίτλων, θα δει ο δικηγόρος ότι το ακίνητο το συγκεκριμένο δεν έχει προβλήματα, δεν έχει κατασχέσεις, δεν είναι ελεύθερο βαρών. Και θα προχωρήσετε κανονικά στην διαδικασία. Εντάξει, ευχαριστώ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να συνεχίσουμε μεγάλη προσοχή στο κομμάτι των μεταβιβάσεων. Έχουμε δει πολλά, Κατερίνα. Και για δόλο και ότι είχες και έχουν γίνει θέλει διάφορα. Μεγάλη προσοχή. Πρέπει ο συγκεκριμένος κύριος να βάλει έναν δικηγόρο να το δει, γιατί και η τράπεζα πρέπει να ικανοποιηθεί. Άρα θα έλεγξει. Βλέπουμε πάρα πολλές διαρρήξεις συμβολέων να γίνονται. Και δεν είναι μόνο το θέμα της διάρρηξης του συμβολαίου, το αστικό θα λέγαμε κομμάτι, το θέμα είναι το ποινικό κομμάτι. Γιατί αν αποδειχθεί στο δικαστήριο, βέβαια η νομολογία ορίζει ότι σε περίπτωση που έχουμε περισσότερο του ενός ακίνητου και θα μπορούσε να ικανοποιηθεί από το Α ακίνητο η τράπεζα, γι' αυτό τον ρώτησα για το τι ποσά μιλάμε κτλ. Όταν είναι καταχρηστικό αυτό. Όταν είναι καταχρηστικό, τότε σε αυτή την περίπτωση μπορεί να έχει και ποινικές ευθύνες. Να προσέξει, γιατί είχε μια ανησυχία ο κύριος, μήπως δεν καλύπτει. Είχε μια ανησυχία για τον απλούστο λόγο μεταβίβαση. Και γι' αυτό προφανώς και το ερώτησε, διότι θα γίνει κάποιο δωρεά. Υπάρχουν ζητήματα εκεί πέρα. Δηλαδή, μεγάλη προσοχή, γιατί ξέρετε, είναι και μια περίοδος που ελέγχουν κάποιες καταστάσεις. Και θα ακυρωθεί το συμβόλαιο τελικά και θα τρέχουν στα ποινικά δικαστήρια. Μπορεί βεβαίως από τη στιγμή που μας είπε πως είναι νορμάλ η κατάσταση να μην γίνει τίποτα από όλα αυτά που είπαμε. Αλλά ο κάθε φάκελος εξετάζεται από το δικηγόρο του, βλέπει ο δικηγόρος αν υπάρχουν προβλήματα και τότε του δίνει μία συμβουλή αν πρέπει να προχωρήσει ή όχι. Κλείνουμε την παρένθεση. Γιάννη Μαυρονά. Να συνεχίσουμε να λέμε για τα αναδρομικά και θα πηγαίνουμε από το ένα θέμα στο άλλο, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι και ο κόσμος είναι πάρα πολύ μπερδεμένος. Ο κόσμος θέλει είναι να δει. Είναι μπερδεμένος γιατί πολλές φορές δεν ξέρει πώς πρέπει και τι να διεκδικήσει. Πώς πρέπει τι να διεκδικήσει και δημιουργούνται και προσδοκίες τεράστιες ή μαξιμαλιστικές προσδοκίες ή μηδενιστικές προσδοκίες ανάλογα με το τι ακούμε. Γιατί ακούμε και από πολλές πλευρές ότι μη στέλνετε στα γραφεία των δικηγόρων τους ασφαλισμένους, αλλά να εξηγήσουμε κάτι. Το πρόβλημα δεν είναι δικηγόροι εδώ πέρα. Και το λέω με την άνεση που έχω. Δεν έχω καταθέσει καμία αγωγή τέτοιου είδους στη ζωή μου μέχρι τώρα. Τώρα βέβαια θα καταθέσουμε. Αν δεν είχε κινηθεί κάποιος με έναν δικηγόρο για να προσβάλλει αυτή την απόφαση και να φτάσει στο Συμβούλιο της Επικρατείας, δεν θα είχαν προκύψει αυτές οι αποφάσεις. Θα είχαμε μείνει σε αυτά. Δηλαδή, άμα δεν κυνηγάει κάποιος το δίκιο του με τον δικηγόρο του, δεν θα φτάνουμε στην απονομή. Σε αυτούς τους δικηγόρους που ξεκίνησαν τη διαδικασία. Βεβαίως.
Επίσης θέλω να πω κάτι, επειδή εδώ πέρα δεν μασάμε τα λόγια μας, ότι έχουμε φτάσει σε κάποια σημεία αυτή τη στιγμή και σε έντυπα να προβαίνουν κάποιες αντιποίηση του δικηγορικού επαγγέλματος. Κυκλοφορούν αγωγές σε έντυπα, σε εφημερίδες. Μας βγάζουν τιμολόγια για τις αγωγές μας. Λέει ότι θα πληρώσεις από 30 μέχρι 50 ευρώ. Μα συγχωρείτε, αλλά το λειτουργήμά μας είναι λειτουργήμα. Δεν κάνουμε ούτε έκπτωση σε χονδρικές πωλήσεις. Όποιος θέλει να το κάνει και τσάμπα και όλα αυτά και να δούμε και τα εργολαβικά. Το κάνει και μόνος. Να κάνει, αλλά δεν επιτρέπουμε σε καμία εφημερίδα, σε κανένα έντυπο, να διαμορφώνει τιμολόγια εν τη απουσία μας. Κάναμε την παρένθεσή μας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πούμε. Να πω και κάτι. Προτείνουν πολύ, λέει, πηγαίνετε στους συλλόγους να σας τα κάνουν μαζικά όλα και κάτι τέτοια πράγματα για να μην πληρώσετε τους δικηγόρους. Δεν είναι το πρόβλημά μας η αμοιβή του δικηγόρου. Το θέμα είναι να πας σε έναν δικηγόρο που να γνωρίζει σε βάθος το θέμα και να σε βοηθήσει για να πάρεις κάποια αποζημίωση για όλο αυτό. Γιατί στο τέλος δεν θα πάρεις και τίποτα και θα πληρώσεις και λεφτά από πάνω. Μεγάλη προσοχή που απευθύνονται λοιπόν οι τηλεθεατές μας. Γι' αυτό εμείς είμαστε εδώ μέσα από αυτήν την εκπομπή για να συμβουλεύουμε σωστά και να δίνουμε λύσεις. Γιατί θα τα βρείτε όλα μπροστά σας. Ακριβώς. Τώρα πάμε για το τι διεκδικούμε. Τι διεκδικούμε, καταρχήν, γιατί πολύ... ακόμα και σήμερα δεν ξέρουμε. Έτσι. Πάμε και κάνουμε αιτήσεις. Κάνουμε αιτήσεις και σου λέει τι διεκδικώ. Για ποιες χρονολογίες δεν ξέρω αυτή τη στιγμή. Για τις χρονολογίες, εγώ είπα την άποψή μου ότι εφόσον το Συμβούλιο της Επικρατείας έχει δηλώσει, έχει αποφασίσει ότι οι μειώσεις είναι παράνομες από τον Ιούνιο του 2015 για τις συνταγματικές και στο εξής, χωρίς να προσδώσει αναδρομική ισχύ στην απόφασή του, οι διεκδικήσεις που θα ευδοκιμήσουν θα είναι για ποσά από τον Ιούνιο του 2015 και μετά. Αυτά για τους συνταξιούχους. Mm-hmm. Πάμε στα ποσά που διεκδικούν και στα ποσά των συντάξεων που δικαιολογούν διεκδικήσεις. Υπάρχουν οι χαμηλοσυνταξιούχοι. Αυτοί μπορούν να διεκδικήσουν κάτι. Δηλαδή αυτοί που είχαν συντάξεις 1.000 ευρώ και κάτω. Αυτοί δεν μπορούν να διεκδικήσουν αναδρομικά στις συντάξεις από περικοπές των συντάξεών τους. Μπορούν να διεκδικήσουν πάλι από τον Ιούνιο του 2015 για μένα τα δώρα και τα επιδόματα άδειας τα οποία κόπηκαν. Αυτά λοιπόν, τα δώρα Χριστουγέννων και Πάσχα, όχι αναδρομικά από συντάξεις. Πάμε για τους ενεργεία δημοσίους υπαλλήλους. Μετά τον κύριο Βαγγέλη θα πάμε να δούμε και τι γίνεται με τους δημοσίους υπαλλήλους. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας ακούμε. Ναι, ήθελα να ρωτήσω για την αποδοχή κληρονομιάς. Μάλιστα. Έχει αποδοχή, όχι αποποίηση. Ορίστε. Για αποδοχή. Ναι, και υπάρχει, ωραία. Είμαστε 6-7 κληρονομοί. Ευχάριστο αυτό. Πείτε και μας. Οι δύο δεν αποδέχονται, αλλά μετά το δικαστήριο. Έγινε το δικαστήριο, πέρασαν το τετράμινο που έπρεπε να γίνει. Ναι. Έπρεπε να γίνουν τα συμβόλια, γιατί κάποιος από τα αδέρφια μου ήταν στο νοσοκομείο πολύ σοβαρά. Μάλιστα. Και τα εγκαταλείψαμε για 2-3 μήνες, γιατί ήταν στην εντατική μονάδα και τρέχαμε. Και τώρα που συνήρθε και υπάρχει ένας άλλος υπρότερος, ο οποίος είναι μακριά μας ή στην Κέρκυρα, ο οποίος δεν τη θέλουν την κληρονομιά. Ο οποίος δεν τη δέχεται την κληρονομιά. Δεν τη θέλει. Δεν τη δέχεται γιατί έχει κάποιο πρόβλημα. Θέλει. Άρα θα γίνει αποδοχή αναγκαστικά από τη στιγμή που υπάρχει σιωπηρή. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα στο τέλος. Ξαναπείτε το. Λέω, επειδή χρωστάει στο δημόσιο και δεν μπορεί να πάρει κάποια χαρτιά που πρέπει. Λέει, δεν με ενδιαφέρουν, λέει, αφήστε. Ωραία. Το κλασικό πρόβλημα. Λοιπόν, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ναι. Θα πάτε, έχετε βρει ένα συμβολιογράφο προφανώς για να κάνει την αποδοχή της κληρονομιάς. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, ναι. Ωραία, θα πάτε στο συμβολιογράφο. Αναγκαστικά θα αποδεχθεί σε πρώτη φάση ο αδερφός σας, γιατί υπάρχει σιωπηρή αποδοχή από τη στιγμή που έχει παρέλθει, όπως είπαμε προηγουμένως, οι 4 μήνες. Θα μπορούσε να έχει πάει να έχει κάνει εξ αρχής την αποποίηση. Από τη στιγμή που δεν έχουμε προλάβει τους 4 μήνες για τους λόγους υγείας που μας αναφέρατε, σε αυτή την περίπτωση θα αποδεχθεί και θα μεταβιβάσει το δικό του το ποσοστό σε εσάς, στον άλλον αδερφό, αν κατάλαβα πως υπάρχει κι άλλος ένας αδερφός. Ναι. Ή σε κάποιον άλλον που θέλετε. Άρα θα μεταβιβάσει το ποσοστό του κατευθείαν. Με την είδηση. Θα πάτε δηλαδή στο συμβολιογράφο και θα πει μετά ότι κάνει κατευθείαν την σχετική μεταβίβαση. Καταρίνα, μου ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα που πιστεύω ότι αντιμετωπίζει ο κύριος και το βλέπουμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Από την Κέρκυρα έρθα σε μια τέτοια περίπτωση. Ότι οι άνθρωποι που έχουν κάποιο χρέος στην εφορία και είναι και μεγάλο,
δεν καταλαβαίνουν όταν πρόκειται να γίνει μια τέτοια πράξη τι συνέπειες θα έχουν. Φοβούνται ότι εγώ θα εμφανιστώ στην εφορία και θα μου βρουν και τα άλλα και θα μου βρουν και τα παράλληλα και φοβούνται ακριβώς. Και κλείνω. Έτσι δεν είναι, αυτό δεν αντιμετωπίζετε. Αυτό ακριβώς που λέει ο κύριος ότι Μαυρονάς. Δεν μπορείτε να τον πάτε ούτε με το καλό ούτε με το κακό στο λογιστή και στο συμβολιογράφο. Αυτό δεν γίνεται. Ναι. Α, δεν δέχεται αυτό. Αυτό είναι που φοβούνται ότι θα μου βρουν κάτι άλλο. Ναι, αλλά τώρα πρέπει να το κάνει αυτό από τη στιγμή που δεν θέλει. Δύο χρόνια προσπαθούσα εγώ να πάρω έναν. Από το χέρι τον πήρα για να γίνει με παρακράτηση. Στο τετράμινο, όπως είπε η κυρία Φράγκη. Δεν έχει πρόβλημα. Δεν λέει ότι δεν δέχομαι. Δέχομαι να τώρα θα το δεχτεί. Δέχομαι, αλλά δεν με απασχολεί. Λοιπόν, πείτε του να έρθει στο συμβολιογράφο ότι δεν θα έχει καμία. Ή να σας κάνει ένα πληροξούσιο ότι δεν θα έχει καμία ένομη συνέπεια. Τα χρέη του θα συνεχίσουν να υπάρχουν, θα τα κανονίσει αυτός, αλλά δεν θα έχει κάποιο το πρόβλημα. Το ποσοστό του θα το μεταβιβάσει στα αδέλφια του, γιατί κανένα άμα πρόβλημα. Δεν το μεταβιβάσει, μετά και η εφορία, τη στιγμή που έχει χρέη προς την εφορία, στα ασφαλιστικά ταμείο που έχει τέλος πάντων, θα πάει μετά να κάνει κατάσχεση. Άρα είναι κρίμα δηλαδή είναι κρίμα. Να το αφήσει έτσι. Ακριβώς. Και να μπει στο ακίνητό σας μέσα δηλαδή και η εφορία. Να αφήσει στους υπόλοιπους στα αδέρφια του. Στα αδέρφια του, σε όποιον θέλει τέλος πάντων το μεταβιβάσει. Ναι. Και υπάρχουν και περιπτώσεις παρακράτησης έτσι, από την εφορία του ότι προκύπτει, έτσι. Ναι, υπάρχει και αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βαγγέλη. Έγινε. Κυρία Μαρία, καλησπέρα σας. Κυρία Μαρία, θα μας μιλήσετε. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας ακούμε. Κυρία Μαρία. Την ερώτησή σας. Η ερώτησή μου είναι ότι μου κόψανε το επικουρικό μου Σεπτέμβριο και Οκτώβριο. Και δεν ξέρω τους λόγους γιατί. Σεπτέμβριο και Οκτώβριο σας έκοψαν το επικουρικό. Δηλαδή πήγατε στη τράπεζα και είδατε ναι, στο λογαριασμό σας ότι δεν σας μπήκε αυτό το ποσό. Ναι. Πού είστε συνταξιούχος. ΤΕΑΜ ήμουνα στο Ταμείο Ορογής πλήρωνα. Το Ταμείο Ορογής. Ναι. Ταμείο Ορογής. Ως τι εργαζόσασταν. Ταμείο Ορογής. Εργάτρια. Ωραία. Άρα είστε συνταξιούχος του ΙΚΑ. Έτσι. Με ακούτε. Ναι, σας ακούω. Είστε συνταξιούχος του ΙΚΑ. Συνταξιούχος του ΙΚΑ, ναι. Και εντελώς ξαφνικά δεν σας μπήκε ξαφνικά, τους δύο ναι. τελευταίους μήνες αυτό το ποσό. Ναι. Γιατί έπαιρνα 100 ας πούμε και κάτι ψηλά ευρώ και παίρνω 73 και κάτι. Σχεδόν πολλά λεφτά. Μου κάνει εντύπωση αυτό. Σας ήρθε κάποιο ενημερωτικό σημείωμα που να σας ενημερώνει τίποτα, για κάποια μείωση. Τίποτα. Μήπως έχετε κάποια οφειλή. Όχι, τίποτα. Κάτι άλλο στην τράπεζα που... Τίποτα. Μου κάνει εντύπωση αυτό. Θα πρέπει να απευθυνθείτε στο επικουρικό σας ταμείο, το οποίο πλέον είναι ενιαίο, στο ΕΤΑΕΠ, να τους πάτε αντίγραφο του λογαριασμού, τους δύο τελευταίους μήνες που σας μπήκε το χαμηλότερο ποσό, και να ζητήσετε ενημέρωση γιατί μπήκε χαμηλότερο ποσό. Μόνο έτσι θα βρείτε μια άκρη. Θα πιάσετε την αρχή του νήματος. Γιατί δεν μου προκύπτει ότι υπάρχει κάποιος λόγος. Ό,τι οι μειώσεις ήταν να επιβληθούν, έχουν επιβληθεί στις επικουρικές εδώ καιρό. Έχει γίνει επανυπολογισμός των επικουρικών και μειώσεις. Κάτι άλλο έγινε τώρα. Θα πρέπει να πάτε να τους κάνετε γραπτή αίτηση προσκομίζοντας τους λογαριασμούς της τράπεζας με το μειωμένο ποσό και να τους ζητήσετε ενημέρωση για ποιο λόγο επιβλήθησαν οι μειώσεις. Επιβλήθησαν οι μειώσεις αυτές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντως, πάρα πολύ μας ρωτάνε, Γιάννη Μαυρονέ, για το κομμάτι των επικουρικών. Πριν κλείσουμε, θα δούμε λοιπόν τι γίνεται εν ενεργεία δημόσιοι υπάλληλοι και έτσι θα κλείσουμε την ενημέρωση για το κομμάτι των αναδρομικών. Ναι. Οι εν ενεργεία δημόσιοι υπάλληλοι έχουν και αυτές διεκδικήσεις στα δώρα και στα επιδόματα αδείας, αλλά αυτοί έχουν ένα πιο στενό παράθυρο διεκδίκησης, επειδή όπως έχουμε αναφέρει και άλλες φορές, η παραγραφή για τις αξιώσεις από ποσά, από μισθούς, επιδόματα κλπ. Κατά του δημοσίου είναι διετής και όχι η συνήθις πενταετής. Οπότε αφού βρισκόμαστε στο 2018 τώρα, μπορούν να διεκδικήσουν ποσά που προκύπτουν από το 2016
μέχρι σήμερα. Δηλαδή έως και 2 χρόνια πίσω και ξεκινάνε καταθέτοντας μία αίτηση στις υπηρεστίες μισθοδοσίας τους, ζητώντας την επιστροφή αναδρομικά των δώρων και των επιδομάτων αδείας και την αποτούδε και στο εξής απόδοση αυτών των επιδομάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω και όλους εσάς. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 4 και 4. Να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ.